Και να πείσεις. Νομίζω ότι είμαστε ok. Καλησπέρα σας. Είμαστε ok. Για να δω. Γεια σας και χαρά σας. Καλώς ορίσατε στην ομάδα μας. Καλώς ήρθατε, τι να πω, για ένα απόγευμα δημιουργικό, για να κάνουμε έτσι κάτι πιο ιδιαίτερο. Καλώς τα κορίτσια, σας βλέπω που μου μπαίνετε και από το TikTok. Καλώς ορίσατε, θα ζητήσω συγγνώμη λόγω του ότι δεν ξέρω προς τα που πρέπει να κοιτάω, πότε θα κοιτάω προς το TikTok, πότε προς το Facebook. Καλώς ορίσατε κορίτσια μου, σας βλέπω και από εδώ που μπαίνετε από το Facebook, τις παλιές μου τις φίλες, παρόλο που έχετε μπει πάρα πολλές καινούριες και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και χαίρομαι πραγματικά που μεγαλώνει έτσι η παρέα μας, γιατί νομίζω ότι έχουμε ένα κοινό, την αγάπη προς το ντεκουπάζ και προς τη δημιουργία. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, τα πακέτα μας είναι σχεδόν έτοιμα και για πρώτη φορά δεν θα σας δείξω το έργο, λόγω του ότι πουλήθηκε χωρίς να το καταλάβουμε, δεν είχαμε υπόψη πώς να το κάνουμε live. Μετά από πολλά τηλεφωνήματα και πολλές συζητήσεις αποφασίστηκε να γίνει το live, οπότε είναι ήδη πουλημένο το έργο. Σας ζητώ συγγνώμη, δεν είχα υπόψη μου ότι θα το κάνουμε. Καλησπέρα σε όλους. Θα το όλους. φτιάξουμε όμως εδώ παρεούλα. Είναι και τα κορίτσια εδώ και η Μαριάνθη και η Εύη και έχετε την καλησπέρα τους. Μαριάνθη, την έχουνε? Την καλησπέρα σου, την έχουν? Καλησπέρα. Α, την έχουν, ωραία. Λοιπόν, και οπότε θα καθίσουμε λοιπόν ό,τι θυμάμαι να το δημιουργήσουμε παρέα. Είναι ένα έργο που κάθε χρόνο σχεδόν το έχουμε κάνει θεσμό, ας πούμε, το να γίνεται ένα γυαλότουβλο. Γιατί και σαν χριστουγεννιάτικο το έχουμε δουλέψει πάρα πολύ, Βέβαια. αλλά και σαν καλοκαιρινό τελικά, γιατί νομίζω ότι είναι το δεύτερο ή το τρίτο σχέδιο που φτιάχνουμε. Για όσες κυρίες θέλετε να δείτε το γυαλότουβλο και με διαφορετικό τρόπο, θα σας πω ότι μπορείτε να τρέξετε στο YouTube, στο κανάλι μας, στο Fantasy Delar, το οποίο το έχουμε φτιάξει σαν να είναι ένα παλιό φινιστρίνι, το οποίο από μέσα του βλέπεις το βυθό. Ένα πάρα πολύ ωραίο έργο, το οποίο το έχουμε δουλέψει με εφές κουριάς και φαίνεται έτσι ένα παλιό φινιστρίνι που βρέθηκε στο βυθό. Πραγματικά έχει πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Το έχουμε δουλέψει νομίζω εκεί με μπλε φωτάκια και είναι πραγματικά μέσα, όπως το βλέπετε, φαίνεται σαν να βλέπετε μέσα το βυθό. Πάρα πολύ ωραίο και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να μπείτε να το δείτε. Θα το ανεβάσει και η Εύη, να μην ψάχνεστε, για όσες κυρίες δεν το έχετε πολύ με το ίντερνετ. Και αντίστοιχα σαφώς το δουλεύουμε πάρα πολύ και χριστουγεννιάτικο, υπάρχει χριστουγεννιάτικο και θα φτιάξουμε και πάλι φέτος. Ποιο είναι το ιδιαίτερο στο δικό μας το γυαλότουβλο, γιατί σαφώς κυκλοφορούν αρκετά γυαλότουβλα και κάθε δημιουργός το κάνει με το δικό της τρόπο. Εγώ στο δικό μου είναι ότι έχω καταφέρει να βρω κάποιον ο οποίος μου τα τρυπάει, γιατί θα σας έλεγα να μην επιχειρήσετε, είναι αρκετά επικίνδυνο, γιατί μπορεί, από ό,τι μου έχουν πει πάρα πολλοί τσαμάδες δεν το αναλάμβαναν, λόγω του ότι μπορεί να κάνει έκρηξη, οπότε γίνεται μια αρκετά μεγάλη διαδικασία από ό,τι μου έχουν πει, με ειδικό λάδι επιπλέον για να μην καίγεται το διαμαντοτρύπανο και μετά πρέπει να το καθαρίσει, να το πλύνει για να στεγνώσει και να μπορέσουμε να το δουλέψουμε. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, έχει μια αρκετή διαδικασία. Αυτό λοιπόν το έχουμε καταφέρει εδώ και αρκετά χρόνια και έχουμε τα δικά μας τα γυαλότουβλα λοιπόν, έχουν τρύπα που μπορείτε πάρα πολύ άνετα έτσι να μπείτε στη διαδικασία να του βάλετε φωτάκια. Δεν το έχουμε πάντα έτσι, γιατί έρχονται από επαρχία μας τα τρυπάνε και περιμένουμε να μας τα φέρουν. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι κάτι. Όταν όμως είναι να δουλέψουμε κάτι όπως τώρα, νομίζω ότι είναι αρκετά τα κομμάτια και για να μπορέσουμε να σας καλύψουμε. Λοιπόν, αυτό λοιπόν ήταν αυτό που ήθελα να πω για τα γυαλότουβλά μας.
Και σαφώς να ξέρετε ότι αυτή την εβδομάδα μην μας πείτε ότι θέλω το γυαλότουβλο κτλ. Είναι τόσα όσα έχουμε κανονίσει να φτιάξουμε τα πακέτα για τις φίλες που θέλουν να πάρουν το συγκεκριμένο. Όμως, υπόσχομαι ότι κάποια στιγμή θα φέρουμε κάποια κομμάτια να υπάρχουν, γιατί ξέρω ότι θέλετε να το κάνετε και με το δικό σας τρόπο. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε την προσφορά μας, τι έχουμε σήμερα σαν προσφορά. Έχετε μια εικόνα νομίζω του έργου και εγώ. Λοιπόν, και θα πω λοιπόν ότι αποτελείται σαφώς από το γυαλότουβλό μας, το τρυπημένο, έτσι. Καλησπέρα. Το δεύτερο που είναι όλα τα σπιτάκια της Ταμπέρια, τα οποία είναι η καινούργια σειρά και πραγματικά μου κάνει εντύπωση γιατί έγινε ένας αρκετά μεγάλος χαμός τα Χριστούγεννα με τα σπιτάκια της Ταμπέρια. Πώς και δεν πολύ δουλευτήκανε, εγώ χαίρομαι πραγματικά που τα ανακάλυψα τυχαία. Μου άρεσαν πάρα πολύ γιατί πραγματικά είναι πολύ όμορφα σπίτια. Είναι παραθαλάσσια αυτά. Είναι πραγματικά παραθαλάσσια, αν δείτε είναι με τις γραμμές και με αυτά που έχουν όλα αυτά τα σπιτάκια που τα ξύλινα και τα διάφορα έτσι που υπάρχουν στις παραλίες. Αλλαξιέρες. Ναι. Αποτελείται λοιπόν από σπιτάκια, αποτελείται από φάρους πραγματικά που είναι πάρα πολύ όμορφοι, έτσι. Και αυτός που θα δουλευτεί και αυτός. Συνολικά είναι πόσα τεμάχια? 17 τεμάχια έχει μέσα στο καλούπι. Γιατί υπάρχουν και διάφορα γράμματα, πινακιδάκια μάλλον, όπως εδώ, έτσι. Υπάρχουν άλλα που είναι τα οποία εμείς θα τα δουλέψουμε όλα, γράφουν πάνω σαν, έτσι, δηλαδή διάφορα όκεαν κτλ. Τα οποία όλα αυτά, πώς το λένε? Ποιο είναι, δεν είδα. Το σαν, έτσι, αγκυρούλες. Ναι, ήλιος, άγκυρες, στυλεκή. Ωκεανός. Περιμένω να δω. Υπάρχουν τα μπελάκια με ψαράκια, ναι, που είναι πραγματικά πανέμορφα. Το ένα είναι πιο όμορφο από το άλλο, έτσι. Πάρα πολλά, τώρα τα ψάχνουμε. Και σαφώς ψάχνω να βρω, πρέπει να υπάρχει, δεν το έχω εδώ πέρα, είναι και ένας μικρότερος φάρος νομίζω, 3 φάροι είναι μέσα. Ναι. Είναι 3 φάροι, τέλος πάντων έχω τους δύο. Ανέβασα βασικά αυτά που θα δουλέψω. Θα είναι όλα μέσα. Θα είναι όλα μέσα. Εμείς θα βάλουμε όλο το πακέτο. Και τα 17 μέσα και τα ταμπελάκια. Εύη μου, το μόνο που αυτό ήθελα να σας πω προηγουμένως, θέλω να μου ανεβάσετε και ένα πακετάκι με κοχυλάκια να έχω. Λοιπόν, να πω λοιπόν ότι όλα αυτά τα σπιτάκια είναι μέσα στο πακέτο. Εμείς θα δώσουμε κανονικά το πακέτο έτσι ακριβώς όπως θα υπάρχει και στο e-shop μας από εδώ και πέρα. Έτσι, από τη βδομάδα, μόλις τελειώσει δηλαδή η προσφορά μας, θα μπει και μεμονωμένο σαν πακέτο που θα υπάρχει προς πώληση όσες κυρίες. Για τις κυρίες που τις ενδιαφέρουν τα καλούπια, είναι καλούπι της Ταμπέρια, είναι ένα καλούπι το οποίο το προμηθεύεται είτε κομμάγια. Δεν ξέρω καν αν υπάρχει σε απόθεμα, νομίζω δεν υπάρχει, μπορεί να κάνω και λάθος. Εμείς τα καλούπια δεν τα φέρνουμε γιατί γενικά δεν προμηθεύονται πολύ μεγάλη ποσότητα, οπότε εμείς θα προσφέρουμε έτοιμα πακέτο πορσελάνη, φτιαγμένο με πορσελάνη. Αλλά για όποια κυρία ενδιαφέρει ή αν είναι τυχερή ή μπορεί να μπει στη λίστα αναμονής οτιδήποτε, είναι καλούπι της Ταμπέρια που το φέρνει η ντεκομάγια. Σαφώς αν υπάρχει στην ντεκομάγια μπορούμε να το προμηθευτούμε και να το φέρουμε με παραγγελία. Απλώς το πρώτο που θέλει... πρέπει να το... Μπορείς να μπεις να δεις κιόλας αν υπάρχει. Αν κάποια κυρία δηλαδή την ενδιαφέρεται για να το παραλάβει από εδώ το κατάστημά μας. Σαφώς μπορούμε να το φέρουμε, ούτως ή άλλως 2 ή 3 φορές την εβδομάδα παραλαμβάνουμε από τα παιδιά από τη Μάγια, με την προϋπόθεση να υπάρχει. Θα μας πει τώρα η Εύη αν υπάρχει. Λοιπόν, και το επόμενο που θέλω να πω λοιπόν είναι το γυαλότουβλο, είναι όλα τα σπιτάκια της Ταμπέρια όπως είναι το πακέτο. Είναι οι 2 φωτοτυπίες που θα δουλέψουμε πάνω στο έργο μας.
τα οποία τα έχω κάνει, τα έχω συνδυάσει, τα έχουμε δουλέψει στο Photoshop και είναι ακριβώς όσο χρειαζόμαστε σε διαστάσεις. Το επόμενο που έχουμε είναι ό,τι χρειαζόμαστε από υλικά τύπου βρύα, κοχυλάκια, πετρούλες, πέτρες λευκές, άμμο και τι άλλο. Αυτό έχει μάγια. Τα βρύα τα είπα. Το σκοινί που έχω, το έχει ξαναφέρει η Μάγια, για την ώρα δείχνει ότι έχει 2 σε απόθεμα. Ωραία. Αν το προλαβαίνουμε ή οτιδήποτε. Λοιπόν, όλα αυτά λοιπόν, έχουμε κάτι άλλο στο πακέτο. Το σκοινί που θα χρειαστούμε, το καραβόσκηνο. Τα υλικά για τη χειροτεχνία που θα φτιάξουμε με το γυαλότουβλο. Λέγεται τον κύριο Βασίλη που ρωτάει. Να βοηθήσετε λίγο να το θυμηθούμε. Ποιο? Λοιπόν, είπα ότι είναι μέσα από το γυαλότουβλο. Τα σπιτάκια όλα, τα σπιτάκια, τα πολυεστερικά, οι φωτοτυπίες. Οι φωτοτυπίες οι 2, το σκοινί που θα χρησιμοποιήσω, το χοντρό, το καραβόσκηνο και ένα πακέτο που αποτελείται από βρύα, από πέτρες έγχρωμες, πέτρες λευκές, αστερίες, άμμο κτλ. Αστεριούλες, αυτά δηλαδή που θα διακοσμήσω, και ένα πακέτο τα φωτάκια που θα βάλω μέσα που είναι ψήρες των 20 τεμαχίων. Όλο λοιπόν αυτό το πακέτο, για να το δημιουργήσετε κι εσείς, είναι στα 18 ευρώ. Ένα πακέτο που το έχουμε φτιάξει για να μπορέσετε να το φτιάξετε το έργο και εσείς. Εννοείται ότι είναι μέχρι και την Πέμπτη το πακέτο μας, το βράδυ, μέσω e-shop, και μέχρι το Σάββατο για να το παραλάβετε από το κατάστημά μας. Η προσφορά τελειώνει την Πέμπτη το βράδυ, και αυτό που θέλουμε να διευκρινίσουμε είναι ότι μέχρι εξαντλήσεως των αποθεμάτων, εκεί μόλις δείτε ότι ανεβάζω εγώ τα sold down, τέλος. Λοιπόν, εγώ να κάνω μια διευκρίνηση για το κομμάτι του e-shop βασικά. Θέλω λίγο τεράστια προσοχή, ειδικά για τις κυρίες που παραγγέλνουν μέσω e-shop, λόγω του συγκεκριμένου, λόγω του γυαλότουβλου, επειδή έχει αρκετό βάρος, δηλαδή μόνο το γυαλότουβλο με τα σπιτάκια είναι 2,5 κιλά, θέλω πολύ μεγάλη προσοχή ώστε να μην επιβαρυνθείτε τα μεταφορικά παραπάνω λόγω του βάρους, επειδή θα χρεώνουν οι μεταφορικές πάνω από 2 κιλά. Όπου μπορείτε και σας διευκολύνει το Box Now, σαφώς σας το προτείνω ανεπιφύλακτα, γιατί το Box Now μας έχει περιθώριο εφάπαξ μέχρι και 20 κιλά. Οπότε μέχρι και 20 κιλά κρατάνε εφάπαξ την τιμή. Όσον αφορά τα courier... Και απόθεμα ασφάλειας. Και απόθεμα ασφάλειας, του να πάνε πιο άτομα. Όσον αφορά τα courier, εκεί γδέρνουν, οπότε θέλω λίγο προσοχή. Οι κυρίες ειδικά που θα κάνετε παραγγελίες μέσω e-shop, θα σας βγαίνει το ποσό στο τελικό το σύνολο. Καλό είναι οπότε λοιπόν να επιλέγετε το Box Now όσες έχετε κοντά. Εντάξει. Αυτά. Και σαφώς πολύ καλύτερα όσες μπορείτε και από παραλάβει από το κατάστημά μας. Εννοείται. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε ok, δεν έχουμε άλλες... έχουμε κάτι άλλο να πούμε ή να κουβεντιάσουμε? Μπορώ να ξεκινήσω δηλαδή? Ωραία. Πριν ξεκινήσω θέλω να πω ότι με το τέλος του μαθήματός μας, εδώ του έργου μας... Πάρτε τη. Ζηλεύουνε την μπλούζα σου. Ωραία. Λοιπόν, μετά το τέλος λοιπόν του έργου θέλω να ξέρετε ότι θα ανεβάσω, επειδή μας το ζητήσατε και είναι αρκετές οι κυρίες και ευχαριστούμε πάρα πολύ, να ξέρετε ότι το επόμενό μας σεμινάριο για την Παρασκευή, που μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή, είναι το πριβέ μας, είναι αυτό που κάνουμε μέσω διαδικτύου, διευκρινίζω γιατί πολλές κυρίες με ρωτάτε. Λοιπόν, είναι ένα βίντεο που μπορείτε να το προμηθευτείτε. Θα δημιουργήσουμε λοιπόν αυτόν τον φάκελο που με έχετε ρωτήσει πάρα πολλές φορές. Είναι αυτό το έργο, το οποίο είναι δημιουργία από πυλό. Θα το φτιάξουμε βήμα-βήμα, είναι η αγαπημένη καρποστάλ που στέλνουμε προς το καλοκαίρι. Το φέρνω κοντά λοιπόν να το δείτε, μια πάρα πολύ ωραία δημιουργία. Αρκετά εντυπωσιακή και πολύ όμορφη για να τη βάλετε στην είσοδο του σπιτιού σας.
Όσες κυρίες πραγματικά το φτιάξανε, ξεδερλαθήκανε και πραγματικά και εγώ το έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Από τις ωραίες δημιουργίες της με τον πυλό. Και σαφώς έρχεται και άλλο ένα. Κυρία Γεωργία μου, δεν γνωρίζω. Στείλτε ένα μήνυμα στο Messenger, γιατί δεν έχω εικόνα. Εάν μπορεί να έχει δοθεί και το συγκεκριμένο, αλλά στείλτε ένα μηνυματάκι και θα σας απαντήσουμε. Στείλτε στο Ματίνα Στούμπου. Τι πράγμα, αν δεν είναι έτοιμοι. Στο box δεν είναι προσεκτική. Πάντως εμείς σαν κατάστημα... ότι τα έργα μου εννοείται ότι είναι προς πώληση, δεν απλώς επειδή είναι κάποιες κυρίες που μου το αγοράζουν πριν ακόμα το ανεβάσω, γι' αυτό δεν σημαίνει όμως, δηλαδή αυτό ακόμα δεν το έχω φτιάξει, εννοείται ότι μετά το έχω προς πώληση ή το βάζω στο κατάστημα προς πώληση, αλλά και να μην υπάρχει, εννοείται ότι με παραγγελία μπορούμε να σας το φτιάξουμε. Λέει η κυρία Ειρήνη, στο box δεν είναι προσεκτική. Εμείς σαν κατάστημα, επειδή συνεργαζόμαστε με την box, τον Elita Courier και τη Γενική Ταχυδρομική, τις μεγαλύτερες απώλειες τις έχουμε από τη Γενική, η αλήθεια είναι. Όντως. Μετά με διαφορά ο Elita και μετά με box μέχρι στιγμής, δόξα τω Θεώ, δεν έχουμε κάποια απώλεια, δηλαδή το τελευταίο 8 μήνο που συνεργαζόμαστε. Αλλά νομίζω ότι έχει να κάνει καθαρά με τα τοπικά καταστήματα και πώς διαχειρίζονται στο εκάστοτε κατάστημα τα πακέτα. Λοιπόν, νομίζω ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Πάμε λοιπόν να δούμε, να ξεκινήσουμε. Δεν το έχουμε ούτε εμείς να το δούμε, κυρία Μαρία, γιατί μας το είχαν πάρει πριν καλά γίνει. Δεν ήξερα καν ότι θα το κάνω live. Θα το ξαναφτιάξουμε τώρα. Λοιπόν, θα το φτιάξουμε εδώ λοιπόν μαζί. Κατεβάζουμε τις κάμερες, μία και μία, δύο. Όπα, εκεί. Ωραία. Ωραία. Δεν ξέρω, ένα λεπτάκι να αυτό που με βλέπω από εδώ και πάνω, κάτω πάνω με απογειώνει. Λοιπόν, έχω επιλέξει ένα πολύ ωραίο θέμα που όλοι θα θέλετε να ήσασταν εκεί. Μπαχάμα. Μαζί κι εγώ μαζί σας. Μπαχάμα μάμα. Λοιπόν, αλλά και να έρχομουν μαζί σας πάλι θα μου λέγατε μια και είμαστε όλες μαζί, δεν φτιάχνουμε κάτι. Πού να ξεκουραστούμε. Λοιπόν, ξεκινάω λοιπόν, έχουμε φτιάξει, να ξέρετε, τις φωτοτυπίες στις διαστάσεις ακριβώς που χρειαζόμαστε για το γυαλό του βλό μας. Το γυαλό του βλό μας είναι 20x20, ένα πολύ ωραίο φωτιστικό που θα σας εντυπωσιάσει πιστεύω και θα σας αρέσει. Πολύ ωραίο για να το βάλετε και σε παιδικό δωμάτιο, μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά ειδικά στη βεράντα σας να το ανάβετε το βράδυ. Έχει πάρει σε λίγο εκεί. Εντάξει. Τη βλέπω λίγο στο Facebook και κάπως έχει πιτσικάρει. Τι δεν κάναμε καλά. Τι δεν είναι σωστά. Εντάξει, νομίζω είμαστε εκεί. Λοιπόν, έχω επιλέξει λοιπόν αυτό το θέμα γιατί πραγματικά μου βγάζει έτσι πολύ ωραίο αποτέλεσμα, θα δείτε στο τέλος με το συνδυασμό. Πάμε να δούμε λίγο βήμα-βήμα πώς επιλέγω και κάνω το ντεκουπάρισμά μου. Καταρχάς διευκρινίζω ότι ξεκινάω και αφού καθάρισα τα τζαμάκια μου, ξεκινάω πάντα έχοντας την τρυπούλα μου από το γυαλό του βλό στο κάτω μέρος του γυαλό του βλό και από το δεξί μου χέρι. Σαφώς επειδή με βλέπετε ανάποδα, γι' αυτό και τα λέω, ώστε όσες κυρίες το φτιάξετε να γυρνάτε το βίντεο και να το κάνετε μαζί μου βήμα-βήμα. Επαναλαμβάνω λοιπόν ότι για να ξεκινήσω και να βγει σωστά το γυαλό του βλό μου πρέπει να είναι στο κάτω μέρος, όταν λέω στο κάτω μέρος εδώ, γιατί αρκετές μαθητρίες μου μπερδεύονται και μου το βάζουν στον πάτο. Δεν λέω στον πάτο, στο κάτω μέρος από την πλευρά και στο δεξί μου χέρι. Δείτε λοιπόν εδώ. Ωραία. Έτσι λοιπόν πρέπει να ξεκινήσω το έργο μου. Αυτό είναι η πρώτη μου αρχή. Επόμενο μου είναι, έρχομαι λοιπόν και το γυρίζω, που σημαίνει ότι τώρα η τρυπούλα μου είναι πάλι στο κάτω μέρος, αλλά από το αριστερό μου χέρι. Εδώ λοιπόν ξεκινάω να κάνω ό,τι χρειάζεται. Άρα για να ντεκουπάρετε, επαναλαμβάνω, η τρυπούλα κάτω και αριστερά. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το εξής, θα κόψω χαρτάκι.
Κάποιος με ρώτησε, μισό λεπτάκι. Κυρία Άννα, ναι, έχουν ανοίγει κανονικά. Είναι κανονικά οι γωνίες στο e-shop. Μπορείτε να τη βρείτε. Μπορεί να είναι και στην αρχική ακόμα, αν δεν έχουν κατέβει πολύ. Αλλιώς θα είναι κανονικά στα θερμοπολία εξωτερικά, στη διακόσμηση. Τα οποία έχω ήδη μιλήσει με τον τεχνικό μας, θα σας τα φέρει μπροστά στην αρχική για να μην μου παιδεύεστε, για να μπορείτε να τα βρίσκετε εύκολα. Είναι κάτι το οποίο θα γίνει εντός των ημερών, όπως και το ότι θα ανοίξουμε και την αποστολή με Box Now για την Κύπρο. Είναι και τα δύο πράγματα τα οποία εντός των ημερών θα έχουν ενεργοποιηθεί όλα και θα μπορείτε εύκολα να εξυπηρετήσετε και από την Κύπρο. Είναι καθαρά στο τεχνικό κομμάτι. Κόλλησε. Να κάνω λίγο με την πιστολάκι. Όχι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε λοιπόν και πάμε να δούμε λοιπόν τι ακριβώς θα κάνω. Έχω πάρει την κόλλα μου την τεκουπάζ και ξεκινάω κατευθείαν επάνω στο γυαλί μου, έρχομαι και κάνω ανάποδα τεκουπάζ. Οπότε, κόλλα τεκουπάζ λοιπόν κατευθείαν επάνω στο τζάμι μου. Θυμάσαι το φιλιστρίνι, ναι. Αυτό είπαμε, είναι... Αυτό είπα τώρα, θα το ανεβάσουμε να το δείτε. Για όσες κυρίες είναι καινούργιες. Το πιάσε το επωνόμενο. Λογικά θα φτιάξουμε και κανένα χριστουγεννιάτικο, γιατί είναι πολύ ωραίο φωτιζόμενο, ειδικά δεν έχουμε, ενώ το έχω κάνει σεμινάριο, σας έχω υποσχεθεί ότι θα φτιάξουμε και τη φάτνη με το γυαλότουβλο. Λοιπόν, οπότε, έρχομαι λοιπόν, έχω περάσει κόλλα, παίρνω το χαρτί μου, τη φωτοτυπία μου και έρχομαι και την κολλάω ανάποδα. Ναι. Στρώνω λοιπόν καλά, δεν χρειάζεται να βάλω από πάνω κόλλα. Το έχω πει πάρα πολλές φορές ότι το χαρτί είναι αρκετά χοντρό και ό,τι και να κάνω δεν μου περνάει από κάτω. Ωραία. Οπότε έχω περάσει λοιπόν την κόλλα μου. Θα πάρω ένα γυαλόχαρτο ή μια λίμα και έρχομαι και διώχνω κατά προτίμηση όσο είναι ακόμα βρεμένο το χαρτί μου, με διευκολύνει να το καθαρίσω πιο εύκολα. Είναι πιο μαλακό και μπορεί και φεύγει πιο εύκολα. Με προσοχή λοιπόν έρχομαι και γυαλοχαρτάρω και διώχνω ό,τι δεν χρειάζομαι. Ωραία, το ανέβασα και το περσινό μας, το καλοκαιρινό. Περσινό ανέβει ή προπέρσινο? Περσινό. Εμένα είναι παλιό έργο. Ο βυθός. Λοιπόν, οπότε, έχω λοιπόν ντεκουπάρι και πάμε να στεγνώσουμε. Νομίζω το έχω βγάλει από την πρίζα αυτό. Και για όσες κυρίες δεν το έχουν ξανακάνει να κάνουν ανάποδο ντεκουπάζ, πάμε να δούμε λοιπόν τι πετύχαμε. Ερχόμαστε λοιπόν και έχουμε φέρει το θέμα μας σαν να φαίνεται μέσα από το γυαλί μας. Μια απίστευτη παραλιούλα που πραγματικά μας αρέσει πάρα πολύ και πολύ εντυπωσιακή νομίζω, έτσι. Λοιπόν, αυτό λοιπόν είναι το πρώτο μας βήμα που θα μας βοηθήσει να πατήσουμε πάνω σε αυτό και να δημιουργήσουμε. Εδώ όμως, επειδή εμένα δεν μου άρεσε και εδώ στο συγκεκριμένο δεν θέλω να μπω να κάνω κάτι βαρύ, κάτι δύσκολο, κάτι περίεργο, θέλω να κάνω γενικώς τη σημερινή μου, ψάχνω και το ψαλίδι, τη σημερινή μου την κατασκευή, προσπαθώ να τη βγάλω όσο μπορούμε πιο ανάλαφρη.
Έχω επιλέξει λοιπόν και μια δεύτερη εικόνα. Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, που εδώ λοιπόν θα έρθω να κάνω αυτό που θα ήθελα να ήμουν στην παραλία. Ξάπλα. Λοιπόν, και θα βρέξω πάλι. Ωραία. Και εδώ λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα έρθω πάλι και θα περάσω επάνω στο χαρτί μου colle decoupage. Ξεκίνησα λοιπόν με ανάποδο decoupage επάνω στο γυαλί. Δεν χρειάζεται να σταρώσω, είναι αρκετά χοντρό το χαρτί μου, μου φαίνονται μέσα τα θέματα μου όλα. Οπότε έρχομαι λοιπόν και αυτή τη φορά την εικόνα μου θα την κολλήσω από την καλή. Έτσι, για να βλέπω αυτό που μου αρέσει. Επιλέγω αν θέλω να φαίνεται περισσότερο η αμμουδιά ή επάνω ο ουρανός. Στρώνω με το χέρι μου πάλι, να είμαι έτοιμη και να είμαι σίγουρη ότι έχω διώξει όλες τις φούσκες από μέσα. Καλό είναι να μην μου κρατάει αέρα. Okay. Και εδώ λοιπόν πάλι γυαλοχαρτάρω και διώχνω ό,τι δεν χρειάζομαι. Πολλές φορές τα έργα μας δεν είναι απαραίτητο να έχουν υπερβολικές τεχνοτροπίες, υπερβολικά υλικά και πράγματα για να μπορέσουμε να βγάλουμε ένα ωραίο, μια όμορφη δημιουργία ή κάτι που μας αρέσει. Μπορούμε με πάρα πολύ απλό τρόπο να βγάλουμε πράγματα, έτσι θα δείτε ότι δεν είναι κάτι καθόλου σχεδόν δύσκολο. Νομίζω ότι όλες οι κυρίες μπορούν να το δημιουργήσουν και να δείτε το όμορφο αποτέλεσμα που βγαίνει. Οπότε, ερχόμαστε λοιπόν και ξαναβλέπουμε. Με το ανάποδο λοιπόν ντεκουπάζ μας έχουμε καταφέρει και δείχνουμε σαν να υπάρχει ήδη μέσα στο γυαλό του βλό μας η δημιουργία, οπότε βλέπουμε μια πολύ όμορφη παραλία και αντίστοιχα όταν είναι κάποιος από την πίσω μεριά πάλι βλέπει κάτι πάρα πολύ όμορφο και καλοκαιρινό. Εννοείται ότι αυτό μπορείτε να το κάνετε με ό,τι θέματα θέλετε, έτσι απλώς εγώ το έχω συνδυάσει για να βγάλω μια παραλία σε συνδυασμό με τα σπιτάκια. Οκ, για να έρθω... Πάρ' το κάτω. Κάτι έπεσε με τη... Λοιπόν, για να έρθω λοιπόν να κλείσω όλο το πακέτο, θα πάω, αφού το ανοίξω βέβαια, καταφέραμε. Λοιπόν, και με ένα πινελάκι θα πάρω βερνίκι νερού και θα έρθω να περάσω από πάνω τη φωτοτυπία μου για να έρθω να μονώσω. Ωραία. Οπότε εδώ είμαι εντάξει, κοιτάω και στο φως, από θέμα, ωραία, γυαλίζει παντού, οπότε είμαστε ok.
Υπάρχει κάτι σε πιο σκούρο πράσινο, αν δεν υπάρχει, οκ. Νομίζω αυτό είναι το ίδιο, όχι, αυτό. Α, και αυτό είναι ωραίο. Πολύ λαχανέ δεν είναι. Άλλο ρε. Αυτό. Το άλλο θέλεις? Όχι ρε. Καλά, δεν ξέρω καν και αν θα το βάλω. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, έχουμε ντεκουπάρει. Το αφήνουμε λίγο το γυαλό του βλό μας να ξεκουραστεί. Προς το παρόν δεν χρειάζομαι κάτι. Και θα μπω λίγο τώρα στη διαδικασία. Είναι μέσα στη μέση εδώ πέρα, Μα δεν μας ενοχλεί. Θα το βάλω ξαπλωμένο. Για να δω αν ενοχλεί Όχι. το κοινό. Εδώ μπορώ να δουλέψω, νομίζω φαίνεται. Ωραία. Λοιπόν. Τι. Τώρα να της πω θέλω και τον γκρι. Μαριάνθουλα, θέλω και τον γκρι. Και τον γκρι. Το γκρι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να επιλέξουμε χρώματα που σαφώς δεν υπάρχει περίπτωση. Ευχαριστώ πολύ. Έχουμε γενικώς, νομίζω ότι όλες οι κυρίες έχετε χρώματα και εννοείται ότι μπορείτε να βάψετε τα σπιτάκια στις αποχρώσεις που πραγματικά σας αρέσουν. Αυτό που εγώ θα έχω επιλέξει και ήθελα λίγο να δουλέψω, επάνω στα σπιτάκια μπήκα λίγο με πιο καλοκαιρινά χρώματα. Δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση να μην υπάρχει Καμπουράκια στα χέρια. Ναι. Γενικά σήμερα πολλά, μου φεύγουν πολλά, αλλά είναι και μουδιασμένα. Λοιπόν, σε replay. Δεν τρέπεσαι. Όλα αυτά τα κρατάω. Αλήθεια. Τα κρατάω με τη Μαριάτη και τα... Μπράβο σας. Λοιπόν, σίγουρα ένα μπλε ηλεκτρικ, έτσι λίγο τυρκουάζ, να το πω έτσι. Τυρκουάζ μάλλον. Σίγουρα παίζει μέσα στα χρώματα έτσι τα καλοκαιρινά. Αντίστοιχα ένα γαλάζιο που και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Το γκρι, εγώ δίνω ιδέες, εννοείται ότι βάφετε με ό,τι σας αρέσει. Το κόκκινο, όλα αυτά δηλαδή τα ναυτικά, άσπρο, κόκκινο, παίζουν πάρα πολύ. Μπλε. Το άσπρο σαφώς το έχουμε εδώ πέρα. Και έχω επιλέξει και κάποια τύπου πορτοκαλί, να το πω, έτσι ένα τερακότα είναι πιο πολύ ακριβώς, και το καφέ παίζει μέσα και το πορτοκαλί και το πράσινο παίζει μέσα. Ωραία, πες μας τι δεν έχεις βάλει από χρώματα. Γενικώς καλό είναι, εγώ έχω φέρει ότι έχω ανοιχτό, όχι, έχουμε πολλά ανοιχτά, αλλά θα πάρω μερικά από αυτά, σίγουρα το κόκκινο. Έχουμε χρώματα να βάψουμε το σπίτι μας. Και εγώ έχω να βάψω το σπίτι μέσα, και άφηνε τώρα. Ορίστε. Έχουμε χρώματα να βάψουμε το σπίτι μας. Λοιπόν, είναι τόσο λίγο αυτό που θα χρειαστούμε. Πες το και μας άγχωσες. Τι αμφορικές. Λοιπόν, λευκό σίγουρα. Το μπλε μου σίγουρα. Είναι χρώματα που υπάρχουν και μέσα στο θέμα μου. Λοιπόν, λίγο πράσινο. Καλή στο τέλος είναι. Τι τα κρατάμε. Κοντεύω να τελειώσουν όλοι. Τους παίρνουμε μόνο βάση μια φουρνιά πάνω. Όχι. Όχι. Οικονομία, Λίγο γκρι. Εγώ βάζω διάφορα και όπως μου τύχει, να ξέρετε. Τα τελικά που χρησιμοποιηθήκαν θα σας τα βάλω εγώ μετά πάνω από το βίντεο, μην αγχώνεστε. Τα χρώματα. Ναι. Όχι, όχι, γιατί δεν θα φτάσει το... Λοιπόν, άντε και λίγο γαλάζιο. Άντε και Στέφανε, βάλε.
Γιατί μπλε με άσπρο δεν κάνει γαλάζιο. Πρέπει να είναι γαλάζιο από μαμά. Εσύ, εγώ είπα... Από εργοστάσιο. Όχι, περίμενε τώρα, γιατί έτσι που το παρουσιάζεις, δεν θέλω. Ξέρεις ποιο είναι το Σπατάλο. Όχι ρε εσύ. Άσε. Λοιπόν, απλώς καλό είναι να έχετε μια ποικιλία στα χρώματά σας. Όλες οι κυρίες τόσα έχετε, τα κρατάτε εκεί πέρα και ξεραίνονται. Δουλέψτε τα. Και μην μου πείτε ότι δεν έχω δίκιο. Λοιπόν, τώρα τα βάλω, να μην βάλω και λίγο καφέ. Μπορεί να μην το βάλω το μεταξύ καθόλου, έτσι. Αλλά λέμε. Άντε να τελειώσω και αυτό το χαρτάκι. Ορίστε, πόσα χρώματα έβαλα πια. 2, 4, 6, 8 χρωματάκια. Λοιπόν, μην βλέπετε τι κάνω. Παίρνω χρώματα, απλώς δεν ξέρω καν ποια θα χρησιμοποιήσω. Λοιπόν, θέλω να έχουμε ένα πινελάκι πάρα πολύ λεπτό και στρογγυλό, το οποίο αυτό γενικά έχουμε πει ότι είναι ένα πινέλο που πρέπει να υπάρχει στην κασετίνα σας, να το πω έτσι. Λοιπόν, ξεκινάω λοιπόν τα σπιτάκια μου και αρχίζω και τα βάφω χωρίς να κάνω υπερβολές. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να μπαίνετε και να μου βάφετε και να προσέχουμε λίγο τα μη λερώσουμε και πω εδώ πέρα η πόρτα και λίγο παραπάνω. Κορίτσια, δείτε λίγο το στυλάκι που θα τα βάψω. Ξεκινάω σαφώς με το κόκκινο, μπαίνω γρήγορα, εάν νιώθετε το πινελάκι σας είναι στεγνό, δηλαδή δεν τσουλάει το χρώμα, βρέχουμε λιγάκι και μπαίνουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Η μαμά κάνει τη γνωστή τεχνοτροπία, οπότε είναι για σπιτάκι, το θυμάμαι από τα Χριστούγεννα. Είναι η τεχνοτροπία βάψιμο πρεσβειοποία. Ό,τι βλέπω. Άσε μας ρεύει. Λοιπόν, και καλά τα αφήρημενα. έχω περάσει επιφανειακά. Λοιπόν, παρακαλώ πολύ λίγο τάξη. Έχω βάψει επιφανειακά, όπως βλέπετε δεν μπαίνετε να κάνετε μέσα τα πορτάκια, τα παραθυράκια, τα τέτοια, τίποτα απολύτως. Έχεις βάψει παραθυράκι? Ναι, επιφανειακά όμως. Το πινέλο μου το περνάω λοξά. Δεν κάνω τίποτα άλλο στο συγκεκριμένο, αρχίζω δηλαδή και παίρνω ένα-ένα τα σπιτάκια μου. Εδώ δεν θα μπω ας πούμε με κόκκινο επάνω τη σκεπή, θα επιλέξω όμως να κάνω κάτι άλλο με κόκκινο, ας κάνω ας πούμε τα δύο μου τα παράθυρα. Βλέπετε ότι το πινέλο μου έρχεται και ακουμπάει μόνο και αγκαλιάζει. Ας σας λερώσει λίγο δίπλα, δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Και να λερώσω θα μπούμε λίγο με το άσπρο. Η μαμά βάφει την πόρτα εδώ μεταξύ τόση ώρα. Έλα ρε Εύη. Τι να πω ρε φίλε. Να δούμε λίγο το κοινό. Να δούμε λίγο τα παραθυράκια τα κόκκινα. Πιο κοντά. Έχει πιάσει και λίγο πόρτα. Έχει πιάσει και λίγο την καμάρα εκεί. Λοιπόν, προχωράω. Άλλο. Πάμε σε αυτό. Με κόκκινο. Πρώτα δηλαδή, αφού έχετε λερωμένο το πινέλο σας, ξεκινάτε με κόκκινο. Ας βάψουμε και αυτό κόκκινο το κεραμιδάκι, μ' αρέσει. Γιατί έχει και καμιναδούλα. Έλα, πες το, έτοιμη είσαι. Πες το λιγάκι. Δεν θα πέσει λίγο θάψιμο? Όχι. Θάψιμο μπροστά σου δεν είναι θάψιμο. Σωστό και αυτό. Λοιπόν, εντάξει, βάφουμε λοιπόν τη σκεπούλα μας. Άντε να κάνουμε την πόρτα σε αυτό. Λοιπόν, ωραία. Δείτε λίγο το στυλ. Οκ, τίποτα άλλο. Εδώ, σταματάω. Επόμενο. Θα μπορούσα εδώ να μην βάλω καθόλου κόκκινο. Πάμε εδώ. Ας κάνουμε λίγο τα πλαϊνά τα παράθυρα. Αυτό και τίποτα άλλο. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να δούμε λίγο, έχουμε και άλλα σπιτάκια. Τελείωτα είναι. Λοιπόν, ούτε δεν θα βάλω κάτι. Πάμε να κάνουμε τους δύο φάρους. Θα χρησιμοποιήσω, μέσα το πακέτο έχει 3 φάρους. Είναι αυτός,
είναι αυτός. Βασικά έχει 3. Απλώς επειδή δεν τον ανέβασα, έχει και έναν λίγο μικρότερο. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω να χρησιμοποιήσω, θα χρησιμοποιήσω μόνο τους δύο, θα δείτε πώς θα το δουλέψω. Α, ναι, είναι 3, ναι. 3 είναι η φάρη. Λοιπόν, εδώ λοιπόν θα μπω να κάνω τα πλαϊνά μου. Έτσι, θα επιλέγετε εσείς το τι σας αρέσει. Θα βάλω και λίγο στην πόρτα. Οκ, δεν θα κάνω κάτι άλλο. Πάμε να κάνουμε και στον άλλον. Θα κάνω, έχει και ένα μικρό σπιτάκι αυτό δίπλα, οπότε θα βάλω λίγο επάνω στο κεραμιδάκι. Εντάξει, έχει ένα μικρό σπιτάκι δίπλα. Θα πάω να κάνω, γι' αυτό σας είπα ότι χρειάζομαι ελάχιστο χρώμα. Βλέπετε ότι είναι μια ψιλοδουλειά, όμως γίνεται πάρα πολύ γρήγορα με τον τρόπο αυτό. Γιατί οι παλιές μου μαθήτρες ξέρουν ότι άμα μπει επάνω γιατί κάνετε. Τέλος. Λοιπόν, και θα κάνω και την κορυφούλα του κόκκινου. Το πακετάκι, κυρία Έφη, είναι το γυαλότουβλο το τρυπημένο. Είναι οι 2 φωτοτυπίες που έχουμε χρησιμοποιήσει. Είναι το σετ με τα 12 σπιτάκια, είναι το καλούπι της Ταμπέρια και είναι 17 τεμάχια και περιλαμβάνει τα σπιτάκια, φάρους, ταμπελίτσες καλοκαιρινές με ψαράκια, ocean, sun, όλα αυτά τέλος πάντων. Περιλαμβάνει το καραβόσκινο που θα βάλουμε μετά στη διακόσμηση, 20 φωτάκια ψηρούλες και έχει και ένα πακέτο μέσα που περιλαμβάνει βρύα, κοχύλια, άμμος, τι άλλο έχει, αστεριάκια και τα λοιπά, τα οποία είναι καθαρά για τη διακόσμηση. Είναι όλα τα φυσικά στοιχεία που θα χρησιμοποιηθούν και είναι στα 18 ευρώ. Λοιπόν, προχωράω λοιπόν, θα πάρω τώρα να δουλέψω με το μπλε μου. Ναι, είδες, αυτό μου έλειπε, το μπλε το σκούρο. Αφού τα βάλεις όλα, τα πάνε χωρίς. Μαρία φιλά, μήπως έχω κάπου εκεί μπλε σκούρο. Απλά διευκρινίζω πάλι για τις κυρίες που μπήκανε πιο μετά, όσον αφορά το κομμάτι των αποστολών, προσοχή, ειδικά μέσω e-shop, για τις κυρίες που επιλέγουν την αντικαταβολή και τα courier λόγω του βάρους, γιατί μόνο το γυαλότουβλο και τα σπιτάκια είναι 2,5 κιλά. Όπου μπορείτε και υπάρχει δυνατότητα του Box Now, βολεύει πάρα πολύ και από θέμα τιμής και από θέμα το ότι μας καλύπτει μέχρι 20 κιλά πανελλαδικός, με εφάπαξ την τιμή τους. Και είναι και λίγο πιο ασφαλές. Εντάξει, τώρα αυτό μας είπαν, ας πούμε, ότι δεν προσέχουμε πάρα πολύ, αλλά τουλάχιστον εμάς δεν έχουμε απώλειες. Να είστε καλά. Γι' αυτό και έχουμε λίγο, γιατί και τα άτομα που δεν μπορούν με το Box Now, γι' αυτό έχουμε βάλει και πάρα πολύ χαμηλά την τιμή όσο μπορούμε, για να μπορέσετε τουλάχιστον ό,τι μπορούμε να βοηθήσουμε και εμείς από εδώ, για να, αν θελήσετε να το αποκτήσετε. Hi Lemia! Good morning! Είναι στο Καναδά. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Εδώ έχω βάλει και λίγο από το τυρκουάζ μου. Τίποτα, παίζω, δηλαδή στην ουσία τώρα παίζω λίγο με τα χρώματα. Βλέπετε ότι το πινέλο μου το δουλεύω λοξά, ίσως λίγο στις πόρτες να πω πιο πολύ μέσα. Ωραία. Θα δείτε πόσο όμορφα θα εξελιχθούν και εδώ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Θα μπουν ξεχωριστά μετά την Πέμπτη, όχι, συγγνώμη. Μετά την άλλη εβδομάδα. Ναι, θα μπουν ξεχωριστά Δευτέρα τα χρώματα.
κανονικά θα μπουν στο e-shop, θα μπορέσετε να τα δείτε και αναλυτικά γιατί θα έχω και όλες τις διαστάσεις ξεχωριστά για τα σπιτάκια και σαφώς θα έχουν βγει και με την τιμούλα τους. Αλλά θα έχουν βγει σαν με πορσελάνη, όχι δηλαδή το καλούπι. Το καλούπι δεν το διαθέτουμε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχω τελειώσει και με το μπλε, δεν θέλω να βάλω άλλο. Τα χρώματα εννοείται που έχουμε χρησιμοποιήσει, κυρία Ευαγγελία. Εμένα την εξή μου βγαίνουν καθόλου τα μηνύματα, τίποτα, ούτε τι ρωτάνε. Αν με ρωτάτε αυτό ή ότι σας αρέσουν τα χρώματα. Μέχρι στιγμής έχουμε βάλει κόκκινο μπλε, κόκκινο μπλε. Κόκκινο μπλε, μπλε σκούρο και μπλε, το μπλε το ηλεκτρικό. Πώς το ονομάζει? Μπλε, μπλε. Light blue. Light blue είναι το... Αυτό το έντονο. Αυτό που δουλεύω. Λοιπόν. Είναι ακριλικά χρωματάκια ακριβώς. Είναι με βάση το νερό. Είναι από τη σειρά της Pendart. Τα matte. Πάμε λοιπόν να βάλουμε λίγο. Αλλά είναι κλασικά ακριλικά χρώματα. Το μπλε, δηλαδή αυτά τα χρώματα που δουλεύω, όπως βλέπετε, βγάζουν αυτό το ναυτικό, έτσι. Λοιπόν, προχωράω. Α, θα σας στείλω μηνυματάκι, κυρία Βασιλική, μην μου αγχώνεστε. Θα σας στείλω εγώ μήνυμα. Έτσι, εδώ προτίμησα να κάνω μπλε τη σκεπούλα. Ωραία. Θα σας στείλω εγώ μηνυματάκι, κυρία Βασιλική, αύριο που θα έχω το σύνολο. Θα σας στείλω στο Messenger. Πάμε λίγο εδώ να βάλουμε μπλε. Λοιπόν, έτσι πολύ λίγο. Όλα εντάξει. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, θα βάλουμε και εδώ λίγο μέσα στις γραμμούλες. Είναι λίγο, σας κουράζω, αλλά νομίζω ότι εντάξει, αξίζει τον κόπο. Γιατί νομίζω θα μας δικαιώσει λίγο το αποτέλεσμα. Εδώ στο συγκεκριμένο το φάρο δεν θα έκανα ίσως κάτι άλλο, το μόνο που μπορεί να δούλευα λίγο κάτω επειδή κάνει βράχια και επειδή με αυτό που θέλω και έχω στο μυαλό μου να κάνω στο τέλος συνδυάζεται πάρα πολύ ωραία, θα έμπαινα λοιπόν με λίγο γκρι, θα έκανα δηλαδή ένα συνδυασμό γκρι επάνω, επειδή κάνει βράχια, με ελάχιστο καφέ. Έτσι, και έβγαζα, βλέπετε ότι δεν επεμβαίνω πάρα πολύ μέσα. Μπαίνω λίγο τόσο όσο και σε αυτόν και σε αυτόν που μου κάνει βράχια. Λοιπόν, ωραία, είμαι ok. Έτσι, τόσο όσο χρειάζεται. Όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Θεωρώ ότι ευελπιστώ με το βάρος να μην έχουμε κάποιο θέμα, κυρία Κατερίνα. Πάμε λοιπόν να βάλουμε και λίγο, ας μπω και λίγο με το γαλάζιο. Ναυτικά χρώματα είναι. Πάμε να μπούμε και εδώ. Επεμβαίνω λοιπόν πολύ επιφανειακά, εδώ δεν έχω βάλει το κεντρικό μου και εδώ. Λοιπόν, έχετε καταλάβει λοιπόν νομίζω τι κάνω. Θα
πάρω λίγο, ίσως εδώ και λίγο με το πορτοκαλί να φωτίσω μερικά σπιτάκια. Έτσι πολύ λίγο. Νομίζω τις σκεπούλες τις έχω κάνει όλες. Ένα, δύο. Δεν πρέπει να μου λείπουνε. Τα έχουμε φέρει όλα τα σπιτάκια πάνω, κορίτσια, γιατί εγώ το είχα αυτό το πακετάκι. Τα έχουμε φέρει όλα, Ωραία. Λοιπόν, θέλω, περιμένω να μου ανεβάσετε αυτά που είπαμε. Λοιπόν, είμαι ok και εδώ λίγο πορτοκάλι. Ωραία. Έχει κάτι λεπτομέρειες στα σπιτάκια. Το συγκεκριμένο δεν είναι είναι ένα για... ψαράκι. Όχι, δεν είναι θέμα ψυχοπάθειας. Είναι θέμα να χαλαρώσετε για να μην γίνετε ψυχοπαθείς. Αυτό είναι το, λέει η κυρία Ειρήνη, ψυχοπαθείς θα γίνουμε με τόσα σπιτάκια. Γιατί? Υποτίθεται ότι είναι ψυχοθεραπεία αυτό. Βέβαια, εμείς που κοιτάμε είμαστε σαν να μην κάρβουνα, αλλά η μαμά αυτή τη στιγμή είναι ζεν. Γιατί δεν έχω καταλάβει. Αυτό είναι το θέμα. Τι κάνω λάθος? Τίποτα, ρε παιδί μου. Της υπομονής στα σπιτάκια. Λοιπόν, τελείωσα. Τόσο απλά, τόσο γρήγορα, επειδή μάλλον θα τα χρειαστώ τα χρώματα, τα αφήνω εδώ πάνω, δεν πειράζω κάτι. Πάμε λίγο να δούμε πώς θα αλλάξω, να το πω έτσι λίγο, τα σπιτάκια μου και τους φάρους μου. Ό,τι αφορά τα ταμπελάκια μου, βλέπετε ότι δεν πειράζω κάτι, δεν αλλάζω κάτι. Λοιπόν, 2 γαντάκια θα χρειαστώ. Πού θα πάει, δεν θα πάρει μπρος. Λοιπόν, ξεκινάω λοιπόν. Και εννοείται ότι θα πάρω την πατίνα μου την Αττικάντε, αυτή που μας βγάζει την παλαίωση. Εάν κάποιες κυρίες το θέλετε πάρα πολύ ανοιχτό χρωμό, να το πω έτσι, δηλαδή να μην σας κουρίνουν σχεδόν καθόλου, μπορείτε να τα περάσετε βερνίκι. Εμένα όμως όλο αυτό το αποτέλεσμα που βγαίνει και επειδή πάλι φωτίζονται με τη δαχτυλοπατίνα, μου αρέσει να επεμβαίνω κατευθείαν. Λοιπόν, ένα πολύ μαλακό πινελάκι, παίρνω λοιπόν ένα-ένα από τα σπιτάκια μου και ξεκινάω λοιπόν, περνάω με γρήγορες σχετικά κινήσεις και από την πίσω μεριά τα σπιτάκια και έρχομαι με μωρομάντιλα και σκουπίζω. Είναι όντως η μπλούζα σήμερα έχει πολύ μεγάλη πέραση, να ξέρετε. Τι θέλει και η κυρία Κατή. Μάλιστα, αρχίσαμε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να σκουπίσουμε γρήγορα και να βγάλουμε όλες τις λεπτομέρειες από τα σπιτάκια μας. Ξεκινάμε λοιπόν και τα φέρνουμε. Κατά αυτόν τον τρόπο να τα βγάλουμε ότι είναι ξύλινα λοιπόν τα σπιτάκια. Εννοείται, κυρία Ειρήνη, και με υγρό κερί, εννοείται.
και με υγρό κερί και με την στρες μπορούμε, ό,τι είναι πατίνα νερού. Λοιπόν, εντάξει, βλέπουμε λοιπόν εδώ πέρα. Δεν συστήνω την ούμπρα και δεν συστήνω, γιατί πολλές φορές με ρωτάτε και για κάσια. Αυτά τα δύο λοιπόν δεν τα συστήνω, κορίτσια, για το λόγο το ότι θα σας ρουφήξουν πολύ πιο πολύ και θα σας μαυρίσουν πάρα πολύ. Ξεκινάω. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε. Επαναλαμβάνω ότι καλό είναι κυκλικές εννοείται κινήσεις. Μπαίνω μέσα στα σπιτάκια μου και στα ό,τι βάφουμε και περνάμε πάλι και το πίσω μέρος, για το λόγο ότι θέλω, έχω και τις κόρες εντωμεταξύ που κοιτάω. Λοιπόν, θέλω λοιπόν να περνάω και να σκουπίζω κατευθείαν. Επαναλαμβάνω και υπενθυμίζω ότι πρέπει να κάνετε και την πλάτη. Εάν θέλετε να καθαρίσετε λίγο παραπάνω, μπαίνετε με καθαρό μωρομάντιλο. Εδώ λοιπόν έχουμε έτοιμο έτσι και ο φάρος μας στην άκρη. Μισό, δώστε μου ένα λεπτό γιατί είναι... Νομίζω ότι είμαι εντάξει, Εύη, είμαι εντάξει μέσα από το TikTok. Για όποιος σε παρακολουθεί, εμείς κρεμόμαστε από τα χείλη σου πάντα. Εσύ κοίτα λιγάκι, γιατί μου έδειξε ότι... Ναι, είσαι μέσα, είσαι. Δεν θέλω να είμαι μέσα, δεν το λέω γι' αυτό, μου έδειξε ότι σταματάει η ώρα. Ώρα του είναι. Πρέπει να το πιάσει το υπονοούμενο. Προχωράω με όσες κυρίες ενδιαφέρονται. Την Πέμπτη που θα έρθω να την αφήσει στο μαγαζί. Θα την έχουμε πλύνει πρώτα και μετά θα την αφήσει. Ποια? Την μπλούζα. Την κυρία Κατή. Λοιπόν, σκουπίζω. Λοιπόν, ο στόχος μας λοιπόν, όπως είπα, είναι να φανούν τα σπιτάκια μας σαν να είναι ξύλινα. Και βλέπετε ότι εδώ δεν μου δείχνει πως δεν χρειάζομαι όλες αυτές τις λεπτομέρειες. Δείτε πόσο όμορφα έρχεται και γίνονται τα σπιτάκια μας και πραγματικά σαν να είναι έτσι παραθαλάσσια ξύλινα σπιτάκια. Πανέμορφα, σπιτάκια. Έτσι, νομίζω πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, προχωράω. Κυκλικές κινήσεις, θέλω να μπαίνουν μέσα, να μην μου αφήνετε άσπρα από εδώ και πέρα. Ταυτόχρονα και την πλάτη για να είναι, να σκουπίζονται ομοιόμορφα. Σε ποια παραλία δεν μας είπες βέβαια τα βρίσκουμε, γιατί σε αυτές που πάμε εμείς τα μισά είναι σπασμένα, τα σπιτάκια, οι αλλαξιέρες δηλαδή. Δεν ξέρω πού συχνάζεται. Λοιπόν. Εντάξει. Δεν γίνονται το ένα, το ένα πιο όμορφο από το άλλο, πραγματικά. Αχ, τι ωραία, μπράβο κυρία Γιάννα. Τι πράγμα? Λέει η κυρία Γιάννα ότι ασχολείται με χειροποίητα αλλά με πλεκτά. Ωραία. Όσοι ασχολείστε με το συγκεκριμένο άθλημα, χαρά στα ματάκια σας και τα χεράκια σας. Τα μωρομάτιλα που βγάζουν τόσο σαπουνάδα. Ναι ρε παιδί. Λοιπόν, και αυτό είναι έτοιμο. Αχ, τι όμορφα. Ποια? Με την αγιογραφία. 3 χρόνια έκανα αγιογραφία. Εκεί πραγματικά είναι, λέγεται πορσελάνη, δεν είναι ούτε το ένα ούτε το άλλο. Γιατί τουλάχιστον ο γύψος ξέρω ότι τρίβεται πάρα πολύ, ότι αφήνει πάρα πολύ ασπρίλες. Το συγκεκριμένο είναι πορσελάνη, χρησιμοποιούμε τις δεκομάγια. Που την αραιώνεται, που την ανακατεύετε με νερό. Λοιπόν, και αυτό. Και κατευθείαν μπαίνουμε και βάφουμε, ούτε ασταρώνουμε ούτε τίποτα. Όντως σαν ξύλο, είναι πραγματικά πανέμορφα. Βλέπετε λοιπόν πόσο γρήγορα αλλάζουν. Και
πραγματικά μου ποιο πατίνα έχετε, γιατί είναι τόσο μικρούλα η επιφάνεια που δεν έχει και περιθώριο για να... Τι? Δηλαδή αν κάποιος έχει το υγρό κερί, αν κάποιος έχει τα αντίστοιχα, τα gel της Pendart, όλα αυτά που είναι με βάση το νερό, όλα θα σας κάνουν παρόμοιο αποτέλεσμα. Πραγματικά βγαίνουν όμως, βγαίνουν πάρα πολύ ωραία ξύλινα, δηλαδή όλες αυτές οι λεπτομέρειες πόσο όμορφα μου βγαίνουν χωρίς να κάνουμε πολύ μεγάλη προσπάθεια. Έτσι, και παίζουμε και λίγο και με τα χρώματα, βλέπετε ότι ενώ αυτό ας πούμε είναι με μπλε σκεπή, αυτό είναι με γαλάζια, αυτό εδώ είναι με κόκκινη, παίζω δηλαδή και λίγο με τα σπιτάκια μου και πραγματικά το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτά τα σπιτάκια γενικά και το κίτρινο έχουν πολύ, βάζουν. Ναι, την όχρα. Την όχρα, απλώς εγώ έπαιξα λίγο τώρα με το ναυτικό το κομμάτι, εννοείται. Λοιπόν, προχωράω, πάμε να κάνουμε και τον φάρο μας, που είναι το τελευταίο. Γιατί όλα τα υπόλοιπα που έχω, τις ευχές... Μα περιμένετε εκείνη την ώρα, θα περιμένετε πολύ ώρα, κυρία Κατή. Έτσι, εκεί λοιπόν θα δείτε ότι θα το δουλέψω πολύ διαφορετικά. Είπαμε ότι σήμερα θέλω να είναι σχετικά ανάλαφρη η δημιουργία μου. Η δημιουργία, γιατί το γυαλό το βλέπαμε είναι 2,5 κιλό. Γι' αυτό τα κάνω ανάλαφρα. Για να φύγουν εύκολα. Λοιπόν, οπότε ωραία. Έτοιμος λοιπόν και ο φάρος μας. Έτσι. Παρακαλώ, Δεν μπορούσε να είναι πιο ξασπροδιάρικο. Περίμενε, παιδί μου, δεν έχουμε τελειώσει. Περίμενε. Έτοιμος. Να μας την πεις. Λοιπόν. Προχωράω λοιπόν. Και εδώ λοιπόν το πρώτο που θα κάνω είναι τι? Έχει βαρθεί να μας παντρέψει όλοι. Ορίστε. Θέλει να μας παντρέψει όλοι. Ποιος? Κυρία Κατή. Κυρία Κατή, θα σας μπλοκάρω. Καλέ. Θα σε ξεμπλοκάρω. Ελάτε το Σάββατο και τα λέμε. Την Πέμπτη λέει θα έρθει. Την Πέμπτη. Καλύτερα το πρωί που είμαι στο γραφείο. Μου είχα πει στην μπλούζα μου. Ναι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Περνάω απαλά, επιφανειακά, λίγο να τονίσω λεπτομέρειες. Εδώ λοιπόν έρχεται και μου δείχνει όλη την ομορφιά του το κάθε σπιτάκι. Δείτε πως έρχεται και μου φωτίζει και μου βγάζει όλη την ομορφιά του. Προχωράω. Δεν χρειάζεται να βάζουμε υπερβολή, έτσι, τόσο όσο χρειάζεται. Δείτε λοιπόν αμέσως πως έρχεται και φωτίζει ακόμα περισσότερο. Πάμε να κάνουμε και τα υπόλοιπα. Πραγματικά είναι υπέροχα τα σπιτάκια. Υπάρχει πιθανότητα, ετοιμάζω κάτι, αν το προλάβω μπορεί να τα βγάλουμε και με διαφορετικό τρόπο. Λοιπόν, δείτε λοιπόν και εδώ πέρα πόσο όμορφα είναι. Και εδώ, δείτε πώς αναδεικνύονται όλα. Επάνω στους φάρους μπορείτε να επέμβετε λίγο παραπάνω με το χρυσό, να δώσετε φως. Φάρι είναι, καλό είναι να φωτίζουν. Αλλάξανε πάρα πολύ τα σπιτάκια. Είδε πόσο γλυκούλια είναι. Πραγματικά είναι πανέμορφα. Εντάξει, δεν είναι τυχαίο που είναι από τα αγαπημένα θέματα του ντεκουπάζ. Νομίζω τα καταδάσω περίπου με το καμέο, που έχουν το πιο πολύ κυρίες της εποχής. Που είναι και αυτά πολύ αγαπημένα θέματα. Λοιπόν, και εδώ είναι το τελευταίο μου. Ωραία. Με τη δαχτυλοπατίνα, επειδή ακόμα την έχω, τι θα κάνω?
όλα μου τα ταμπελάκια και θα σας τα δείξω κιόλας. Αυτό παράδειγμα μου δείχνει ένα μικρό ψαράκι. Είναι σαν να είναι ξύλινα ταμπελάκια, τα οποία άλλα έχουν ονόματα, γράμματα και άλλα έχουν αντικείμενα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχει ένα ψαράκι. Θα έρθω λοιπόν μόνο με τη δαχτυλοπατίνα, έτσι, δεν θα βάλω χρώμα και όλα αυτά θα τα περάσω κατά αυτόν τον τρόπο. Πάμε για το επόμενο που είναι η αγκυρούλα. Εσείς αν θέλετε να κάνετε κυκλαδίτικα δεν θα βάλετε πατίνα, όχι. Εννοείται. Θα μείνουν άσπρα. Άσπρα μπλε. Δεν είδα από την αρχή, υπάρχουν καλούπια, είναι έτοιμα τα σπιτάκια. Τα σπιτάκια υπάρχουν, περιλαμβάνονται μέσα στο πακέτο. Είναι καλούπι της Ταμπέρια, το οποίο το προμηθεύεται η Ντεκομάγια. Ήτανε πριν ξεκινήσουμε 2, δεν ξέρω αν υπάρχουν διαθέσιμα ακόμα, αλλά εμείς θα τα έχουμε από Δευτέρα, πλην του πακέτου θα τα έχουμε κανονικά και με πορσελάνη φτιαγμένα όλα. Λοιπόν, υπάρχει και ένα εδώ που είναι με τα κοχυλάκια. Η δαχτυλοπατίνα είναι χρυσή νομίζω, χρυσή δαχτυλοπατίνα βάζει. Θέλω τα κοχυλάκια, σε παρακαλώ. Θέλω ένα πακετάκι κοχυλάκια. Πορσελάνη κοχυλάκια. Α, ναι. Και τι άλλο είπαμε, κάτι μου είπες ακόμα να ανεβάσουμε. Εντάξει. Περίμενε, μισό λεπτό, να μην ξανακατεβαίνεις. Τις μπαταρίες, μπράβο. Ωραία. Λοιπόν, πέρασα και τις λεπτομέρειες που ήθελα. Και θα πάρω τώρα, σκουπίζω λίγο τα χέρια μου. Όλα αυτά τα αφήνω στην άκρη γιατί θα τα χρειαστώ μετά. Και θα πάρω λίγο από το χρώμα μου, θα κόψω ένα κομμάτι χαρτί. Λοιπόν, θα κόψω ένα κομμάτι χαρτί λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Και εδώ λοιπόν σε αυτό το σημείο θα πάρω άσπρο χρώμα. Έτσι, είτε έχετε ακριλικό, παίρνω αυτό το άσπρο χρώμα, είτε έχετε ακριλικό, είτε έχετε υβριδικό, μου είναι αδιάφορο. Λοιπόν, σκουπίζω πάνω στο χαρτί μου το χρώμα. Και θα έρθω λοιπόν τώρα να περάσω επιφανειακά, να φωτίσω λίγο παραπάνω τα σπιτάκια μου. Οκ. Σαφώς τους φάρους μου. Βλέπετε ότι ούτε καν ξαναβάζω, ό,τι έχει το πινέλο μου. Έρχομαι λοιπόν και δίνω λίγο λάμψη. Και θέλω και λίγο αυτό το μάτ αποτέλεσμα. Ωραία. Έτσι, σε αυτό λοιπόν εδώ το σημείο έχω ολοκληρώσει τα σπιτάκια μου και τα αφήνω στην άκρη. Τι θα κάνω τώρα? Μαριάνθη, αν θέλεις μπορείς να μου πάρεις όλα αυτά τα χρώματα από εδώ για να έχω λίγο χώρο. Μου αφήνεις 1, 2, μισό λεπτό, 3, 4. Όλα τα υπόλοιπα τα παίρνεις. Το άσπρο. Και το άσπρο μου το αφήνεις. Αυτά μου τα αφήνεις. Το άσπρο. Λοιπόν, έρχομαι λοιπόν πάλι μπροστά στο έργο μου. Εντάξει κορίτσια, σε αυτό λοιπόν εδώ τώρα το σημείο, έτσι όπως είμαι, θα μπω να κάνω κάποιες λεπτομέρειες που θέλω. Λοιπόν, το επάνω μέρος δεν με απασχολεί γιατί θα μπω να το δουλέψω και να κάνω την τεχνοτροπία και το που θέλω να κάνω. Πάμε λοιπόν να δουλέψουμε, ούτε με ενδιαφέρει και το κάτω μέρος δεν με ενδιαφέρει εδώ καθόλου. Μου είναι αδιάφορο λόγω του ότι θα ακουμπάει κάτω το έργο μου, δεν με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει λοιπόν να δουλέψω αυτό και αυτό τα πλαϊνά μου, έτσι. Οπότε
Τι θα κάνω λοιπόν εδώ? Έρχομαι και επειδή θέλω να κρύψω και τα γράμματα του γυαλότουβλου και ό,τι άλλο που δεν το χρειάζομαι, θα έρθω λοιπόν και θα πάρω ένα μαλακό πινελάκι και θα πάω, δεν ξέρω, εδώ φαίνομαι μου, εδώ νομίζω φαίνομαι πώς θα το δουλέψω. Θα ξεκινήσω λοιπόν, θα βρέξω το πινέλο μου και θα ξεκινήσω να κάνω ένα ντεγκραντάρισμα. Αρχίζω λοιπόν από το, να κόψω λίγο και ένα κομμάτι χαρτί. Ξεκινάω λοιπόν από το γαλάζιο, στο μαλακό. Λοιπόν, όλα καλά, ωραία. Πάμε λοιπόν, ξεκινάμε. Αρχίζω λοιπόν από το γαλάζιο μου και έρχομαι λοιπόν και βάφω κανονικά και πατάω και επάνω στο τζαμάκι. Προχωράω λοιπόν και θα πάρω μετά λίγο από το πιο σκούρο. Συνεχίζω λοιπόν, βάφω τα πλαϊνά μου, σκουπίζω, ανεβαίνω προς τα πάνω, να κάνω το ντεγκραντάρισμά μου, ξαναπαίρνω από το γαλάζιο και έρχομαι από πάνω και κατεβαίνω. Και αρχίζω λοιπόν και τραβάω. Όπου το θέλετε πιο ανοιχτό, επεμβαίνετε. Βλέπετε λοιπόν ότι θέλω να κάνω αυτόν τον κυματισμό. Ξεκινάω από ανοιχτόχρωμο και κατεβαίνω. Σβήνω λοιπόν σχεδόν μέχρι κάτω και θα έρθω να πάρω ελάχιστο με το ίδιο μου το πινέλο, όπως είναι λερωμένο από το μπλε, και θα δω λοιπόν από κάτω προς τα πάνω να σβήσω λίγο με πορτοκαλί. Μάλλον δεν είναι πορτοκαλί, ποιο χρώμα είναι αυτό, Εύη μου? Ποιο, συγγνώμη, δεν είδα. Για θες λίγο. Α, το πορτοκαλί τώρα. Έτσι το λέει, ναι, πορτοκαλί. Ναι, πορτοκαλί. Νόμιζα ότι ήταν το... Ωραία. Και με το τερακότα μπορείτε να το κάνετε και με καφέ. Έρχομαι λοιπόν και σβήνω από κάτω, έτσι, φέρνω δηλαδή λίγο τα χρώματα της άμμου και από πάνω ξεκινάω σαν να είναι θάλασσα, ουρανός, θάλασσα και η στεριά κάτω. Ωραία. Πάμε λίγο να στεγνώσουμε. Το σημείο, για να μην το γυρίσω και το χαλάσω, εσείς εννοείται ότι μπορείτε να το αφήσετε. Τι έχω πάθει με αυτό. Ωραία. Θα πάω λοιπόν να περάσω και το βερνικάκι μου κατευθείαν. Ωραία. Το κρατάω για την άλλη μου πλευρά. Υπάρχει τρυπούλα, αλλά στην προκειμένη περίπτωση θα βάλουμε, δηλαδή είναι τρυπημένο το γυαλότουβλο, αλλά στην προκειμένη περίπτωση θα βάλουμε φωτάκια, ψηρούλες μέσα. Λοιπόν, σε αυτό εδώ λοιπόν το σημείο, έτσι όπως είμαι, σε αυτό λοιπόν το σημείο έτσι όπως είμαι, αφού έχω περάσει και το βερνίκι μου, μπορώ να πάρω την δαχτυλοπατίνα μου και έρχομαι
και περνάω λίγο τα πλαϊνά μου. Έρχομαι δηλαδή και το ενσωματώνω, όπως βλέπετε, με το θέμα μου. Έρχεται και δένει καλά, δείτε το λίγο. Εδώ δεν ξέρω αν φαίνεται. Τι μας δίνει? Τη δαχτυλοπατίνα, αν με παρακολουθούσες. υπέροχη, ναι. Ωραία. Και αντίστοιχα θα πάω να το κάνω και από την μπροστινή μεριά. Για να έρθει να μου καλύψει όμορφα όλες μου τις λεπτομέρειες που μπορεί να έχω λερώσει. Έτσι, έρχομαι δηλαδή και καλύπτω και την μπροστινή μου μεριά. Βλέπετε λίγο πώς έχω βγάλει το πλαϊνό μου. Yes. Ωραία. Εδώ λοιπόν πάω να κάνω και την απέναντι. Εδώ έρχομαι, το σβήνω όμορφα. Περνάω. Περιμετρικά δηλαδή το περνάω. Ακριβώς, περνάω και εδώ για να μην μου δείχνει άσχημα το θέμα μου. Και από την κάτω μεριά, επειδή έχουμε γυαλό χαρτάρι, να μην μου δείχνει άσχημα. Έτσι, νομίζω ότι φαίνεται. Οκ. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχω περάσει και έχω κάνει όλες μου τις λεπτομέρειες. Πάμε να κάνουμε και την άλλη μου πλευρά. Το προσπερνάω ότι υπάρχει εδώ πέρα η τρυπούλα. Δεν με απασχολεί καθόλου, το δουλεύω σαν να μην υπάρχει. Πάμε λοιπόν, παίρνω πάλι τα χρώματά μου. Λίγο να το ξεβγάλω. Έχουμε κάποια πορεία μέχρι εδώ, γιατί εμένα δεν μου βγαίνουνε. Δεν έχω ακούσει το πακέτο, είμαι ακόμα στη δουλειά. Λυπάμαι, κυρία Κατερίνα, έχει βγει sold out. Έλα παιδί, τις λες κοπέλες. Λοιπόν, Το πακέτο είναι το γυαλότουβλο, το τρυπημένο, οι 2 φωτοτυπίες, όλο το σετ από το καλούπι με τα πολυεστερικά, τα σπίτια, τους φάρους, τα ταμπελάκια κτλ. Που είναι 17 τεμάχια. Το πακέτο με όλα τα φυσικά στοιχεία που θα διακοσμήσουμε, το οποίο περιλαμβάνει βρύα, κοχύλια, άμμο, και τα ποτσίγαρα μαζί από την άμμο, όπως τα μαζέψαμε. Όχι, δεν έχει. Τι άλλο. Αυτά όλα. Συν τα φωτάκια και είναι στα 18. Και μια κάρτα δώρο. Δεν την είπες. Λοιπόν, έρχομαι λοιπόν, περνάω κατά τον ίδιο τρόπο. Μπαίνω με το γαλάζιο και από κάτω το δεύτερο μου χρώμα, το λίγο πιο σκούρο, και θα μπω να σβήσω με το πορτοκαλί μου, που σε συνδυασμό με το πινελάκι μου. Έτσι, έρχομαι από κάτω λοιπόν προς τα πάνω. Δεν θα το φοβηθείτε, θα μπείτε το ένα χρώμα μέσα στο άλλο. Ωραία. Οκ, αυτό. Ένα γρήγορο και εύκολο ντεκραντάρισμα. Εντάξει κορίτσια μου, εδώ λοιπόν στεγνώνω. Βερνίκι μας. Και θα πάρω πάλι τη δαχτυλοπατίνα μου μόλις τη βρω. Εδώ. Τα κουτάκια από τις μπύρες τα μαζέψαμε και αυτά. Όλα. Λοιπόν, μαζεύω και εγώ. Τα σκουπίδια.
Μαζεύω το σκουπίδι μου. Μπαίνω λοιπόν, μαζεύω. Έλα μωρέ, σταματήστε λίγο. Εννοώ περνάω τις δαχτυλοπατίνες μου. Τρελάνετε. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τις δύο άκρες. Ένα είναι εδώ και ένα είναι εδώ. Ωραία, εννοείται ότι το έχουμε συνδυάσει με το πλαϊνό μας, με το πίσω μας, με το μέσα μας, όλα μας δηλαδή. Έχουμε βγάλει έτσι κάτι σε παραλία. Τι θα πάω τώρα άμα να έχει κάνω? πολύ μεγάλη φαντασία. Όχι, έχω. Ωραία. Πάμε Αυτό, λοιπόν παιδί. να ξεκινήσουμε να κάνω τον πρώτο μου συνδυασμό. Το κάτω, ό,τι κολλήσετε στο κάτω μέρος του γυαλότουβλου, εννοείται ότι μπορείτε να κολλήσετε με τη θερμόκολλα, γιατί κολλάει κατευθείαν στο τσάμι και δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Το πρώτο που θα κάνω είναι, θα βάλω στην άκρη το πιο μεγάλο φάρο, γιατί μου δένει πάρα πολύ καλά, και θα μου αφήσετε περίπου ένα περιθώριο από την κάτω μεριά που θα έρθετε να κολλήσετε, έτσι το δείχνω λίγο, θέλω να μου αφήσετε περίπου μισό δάχτυλο απόσταση εδώ πέρα, εντάξει, δεν θέλω δηλαδή να μου το μπουκώσετε μέχρι επάνω, ούτε θέλω να μου το πάτε κάτω άκρη. Θέλω λοιπόν περίπου μισό δάχτυλο να μπω πιο πάνω. Θα πάρω λοιπόν την κόλλα μου και θα έρθω να κολλήσω. Ωραία. Επιλέγω λοιπόν και δύο σπιτάκια που θα έρθω να βάλω από την άλλη μεριά. Επιλογή σας εδώ. Μ' αρέσει να βάλω έτσι, να είναι λίγο ασύμμετρα και μ' αρέσει να είναι και μεσοτυχία. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τον πρώτο μου συνδυασμό. Φαίνονται, μου. Εντάξει. Όντως παραθαλάσσια. Λοιπόν, εδώ λοιπόν είναι ο πρώτος μου συνδυασμός. Ότι κόλλησα με θερμοκόλλα από τη ζέστη έφυγαν. Την κάνουμε ελαφρά. Όχι. Εδώ επειδή κολλάω πάνω σε τσάμι δεν έχουμε πρόβλημα. Επάνω θα κολλήσω με fix me. Οκ. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχω μπει σε αυτή τη διαδικασία και έχω ετοιμάσει το πρώτο μου κομμάτι. Τι θα πάω να κάνω? Λοιπόν, το πρώτο που θέλω είναι, Μαριανθή, συγγνώμη επειδή άφησα από εκεί λίγο τα βρία, μπορείς να μου φέρεις ένα κομμάτι? Φτιάχναμε τα πακέτα και τα άφησα από εκεί. Δεν θέλω τόσο πολύ για να φτάσει όλος. Τι έφερε? Μου φέρε βρία. Το πέταξε, ρε. Το πέταξε. Εγώ θα χρησιμοποιήσω και ένα πακετάκι που υπάρχει στο e-shop μας. Δεν είναι απαραίτητο, είναι προαιρετικό, απλώς θέλω λίγο να το κάνω πιο πλούσιο. Είναι ένα πακετάκι που έχει διάφορα κοχυλάκια μέσα. Επιλογή σας αν θέλετε ή δεν θέλετε να βάλετε, έτσι. Λοιπόν, Δεν θέλουμε. ωραία. Μια μύρλα. Τι να είναι. Λοιπόν, ξεκινάω λοιπόν και κόβω βρία, το οποίο είναι χορηγία από μια πάρα πολύ καλή μου φίλη και θα σας έχω βάλει και εσάς. Και έρχομαι λοιπόν κάτω από τα σπιτάκια και κόβω μικρές μπουκίτσες. Κυρία Ματούλα, καλησπέρα στις κούκλες κόρες και στην όμορφη Μανούλα. Έχετε περάσει από το κατάστημα πρόσφατα? Δεν μπορώ να τελειώσω. Μην γράφετε στο chat παραπληροφόρηση και μπερδεύετε το chat. Λοιπόν, προχωράω Καλησπέρα κύριε Σωτήρη. και ακουμπάω λοιπόν, ακουμπάω τυχαία ό,τι καθίσει. Δεν βιάζομαι και δεν μπουκώνω. Εντάξει, πάμε λίγο να το δούμε. Έλα παιδί μου. Τι παιδί? Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν και αρχίζω λοιπόν να βάζω κάτω-κάτω μερικά κομματάκια από τα βρία. Επόμενό μου βήμα θα βάλω, είναι αυτό που λέω ότι αρχίζουμε να στολίζουμε με τα φυσικά στοιχεία.
Από εδώ και πέρα αρχίζει το ωραίο. Το πακέτο είναι στα 18. Λοιπόν, έρχομαι λοιπόν και παίρνω διάφορες πετρούλες, τις οποίες αυτά που βάζω μέσα, να ξέρετε ότι διάφορα τέτοια πράγματα σας έχω μέσα στο πακέτο. Λοιπόν, υπάρχουν και βρύα και πέτρες και ό,τι βάλω Είπαμε μέσα. και τα κουτάκια από τις μπύρες, όλα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν ακανόνιστα σε διάφορα σημεία, έρχομαι και ακουμπώ, κολλάω μάλλον πετρούλες. Το έχω και αυτό σε replay. Περίμενε. Θα το κάνουμε και αυτό τζιφάι. Θα το έχουμε και αυτό τζιφάι. Λοιπόν, Ναι. πάμε λίγο να το δούμε. Έτσι, συμπληρώνω λοιπόν και βάζω τις πετρούλες. Οκ, επόμενο μου βήμα. Θα βάλω θα μπορούσαμε εδώ με ένα μικρό πινελάκι να κάνω μερικές αραιωμένες έτσι πινελιές και με ένα μωρομάτιλο, μιλάω για πάνω στα κοχυλάκια. Επαναλαμβάνω, αυτό είναι προαιρετικό, έτσι. Τσούχτρα μας τελείωσε. Μόνο εγώ είμαι στην παρέα. Από τσούχτρες. Λοιπόν, τραβάω. Τριήμερο μαζεύατε πετρούλες, μα έλαντε. Μόνο αυτό δεν κάναμε. Περνάω λοιπόν σε μερικά. Βλέπετε ότι τα μπονάρω και μετά με το λερωμένο μωρομάτιλο δίνω χρώμα. Εντάξει, δείχνω λίγο για να καταλάβετε. Λοιπόν, έκανα μερικά, δεν χρειάζεται να κάνω πολλά. Θα πάρω λοιπόν και ανάμεσα θα πάω να ακουμπήσω μερικά κοχυλάκια. Λοιπόν, σε αυτό εδώ λοιπόν το σημείο, βάλω λίγο κόλλα. Και έχω και μερικούς μικρούς μινιατούρες, τι πράγμα, Χωράνε, χρυσή μου. μικρούς αστεριές. Και Πώς από θα αυτά- κατέβουμε να δούμε τα σπιτάκια. Και από αυτά σας έχω βάλει. Τι θες, Εύη? Το έχεις κάνει δυσπρόσιτο το μέρος. Λες, μα δεν θέλω Πώς να θα περνάει κατέβει το μάτι άνθρωπος. κάτω. Εσύ μπορεί να με αφήσεις να τελειώσω. Και να- Γιατί έχεις βάλει τις πέτρες αυτές που τις περπατάς στην παραλία λες και είσαι εγκαμένο. Άμα... Δεν πάνε εκεί πέρα, δεν είναι. Η παραλία είναι πίσω. Ένα πίσω, εντάξει. Έπεσε το καπάκι. Τώρα θα πας μετά να το μαζέψεις για να μάθεις αφαίρεση. Λοιπόν, θα βάλω λίγο ασημένιο τώρα. Εδώ λοιπόν πάμε να δούμε τον πρώτο μου συνδυασμό. Πώς αρχίζει και μου διαμορφώνεται το μπροστινό μου μέρος. Έτσι, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ όμορφο και δείτε πόσο ωραία δείχνει με το πίσω μέρος. Ωραία. Λοιπόν, σε αυτό λοιπόν εδώ το σημείο δεν βλέπω σχόλια, δεν έχω εικόνα, δεν ξέρω αν αρέσει, Εύη μου. Έχουν μείνει speechless. Ρε φίλε, δεν πρόκειται να μιλήσω μαζί σου. Μου αρέσει στο μπροστινό μέρος. Πετροβολήσει, όντως. Τι πράγμα. Πετροβολήσει. Λοιπόν, έχω διαλέξει τη λέξη ωκεανός. Μ' αρέσει, θέλω λοιπόν να πάω σε αυτό εδώ το σημείο έτσι λοξά να το κολλήσω. Έτσι. Θα μπορούσα να βάλω και ένα και δύο έτσι κάποια γράμματα εκεί. Πάμε λοιπόν να πω τι θα κάνω στα πλαϊνά μου. Εδώ λοιπόν στα πλαϊνά. Χαίρομαι που σας αρέσει, να είστε καλά. Παρά τις βλακίες που λέγω.
Ωραία. Λοιπόν, εδώ λοιπόν στα πλαϊνά δεν θα βάλω τίποτα με την έννοια των στοιχείων. Θα πάω όμως και θα επιλέξω. Έχω όλες αυτές τις ευκούλες, μάλλον δεν είναι ευκούλες, συγγνώμη. Λέξεις είναι που έχουν να κάνουν με το καλοκαίρι και διάφορα σχέδια. Στο ένα λοιπόν θα βάλω δύο θέματα καλοκαιρινά και το, ξέρω εγώ, και το ψαράκι, το κοχύλι και αντίστροφα στο άλλο. Πάμε καλά. Λοιπόν Ευχαριστούμε πολύ. να κολλήσουμε. Αυτά είναι μέσα, δηλαδή όπως βγαίνουν Όλα από το αυτά είναι στο καλουπάκι, πακέτο δηλαδή μας. έχει ένα σαν ταμπελάκι που λέει sun, τον ήλιο, έχει ένα άλλο που λέει ocean, τον ωκεανό, έχει ένα άλλο που έχει ένα αναστέριο πάνω, τι έχει, κοχυλάκι, τι είναι αυτό? Κοχύλι, ψάριας, έχει, πώς το λένε, άγκυρα. Δηλαδή είναι όλα, πώς λέγονται, καλοκαιρινής θεματολογίας, δηλαδή είναι όλα από το καλουπάκι. Και θα βάλω και μερικά από τα κοχύλια μου, τα οποία θα τα αφήσω κατά τον ίδιο τρόπο, έτσι, θα τα αφήσω στο λευκό τους. Πάω λοιπόν ανάμεσα και παίζω με τα κοχύλια. Λοιπόν, πάμε λίγο να το δούμε, έτσι, τόσο απλά και αντίστοιχα θα πάω και από την άλλη μεριά. Ακουμπάω παλά. Εννοείται ότι αφήνουμε ανοιχτή την τρυπούλα μας. Λοιπόν, και θα πάω Είναι λοιπόν... όμορφα, ναι. Μια βαρκούλα θα το ταιριάζει. Το ταιριάζει, εννοείται, απλά δεν χωράει κακομοίρα να τη βάλουμε κι αυτή. Λοιπόν, έχω τελειώσει λοιπόν με τα πλαϊνά μου και με το επάνω μου μέρος. Ωραία. Εδώ λίγο να κολλήσω. Την έχουμε δέσει από την προβλήτα, δεν φαίνεται στο πλάνο. Ωραία. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα να μπούμε να κάνουμε όλη μου τη διακόσμηση την επάνω. Εδώ λοιπόν σας έχουμε βάλει μέσα και το σκοινί, το οποίο θα έρθω να κολλήσω ακριβώς στο επάνω μέρος, θα πιάσω δηλαδή το ένα μου γάμα. Οπότε ξεκινάω, βάζω την κόλλα μου. Πάμε να δούμε λίγο τι κάνω. Έρχομαι λοιπόν, κολλάω το σκοινί μου σε αυτό εδώ το σημείο. Πατάω δηλαδή σε αυτό εδώ. Οκ. Το έχουμε? Όχι. Λοιπόν. Και εδώ λοιπόν τώρα έρχομαι και κάνω ένα λεπτό γιατί τα ταλαιπωρώ. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να διακοσμήσουμε το επάνω μας μέρος. Το πρώτο που θα κάνω είναι να βάλω κόλλα, θα μπορούσα να βάλω, θα μπω με την... Δεν θα βάλεις τη φίξ μου. Θα βάλω μετά. Λοιπόν, ξεκινάω, θα περάσω λοιπόν κολλίτσα, θα μπορούσα να βάλω και ατλακόλ, θα μπορούσα να βάλω και τάκι, θα μπορούσα να βάλω και κατευθείαν και την σίλικ, ό,τι έχετε μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε, έτσι. Είναι η πρώτη μου φάση αυτή, η οποία θα έρθω να βάλω πάνω και από αυτό σας έχουμε δώσει. Έρχομαι λοιπόν και βάζω άμμο.
Φαίνομαι μέσα τι κάνω, επειδή δεν είναι εύκολο να γυρίσω, φαίνεται. Ωραία. Και αντίστοιχα και πετραδάκι. Τρίβω σε μερικά σημεία για να έρθει να καθίσει. Θες μου, τι. Ωραία. Το έχουμε λίγο. Ωραία. Έρχομαι λοιπόν εδώ και κάνω το εξής. Ξεκινάω και θα έρθω να κολλήσω. Εδώ θα χρησιμοποιήσω λίγο τη Fix Me. Λοιπόν, είναι από εκεί, τη βλέπεις. Όχι, την έχω εδώ. Λοιπόν, έχουμε πει ότι η Fix Me είναι μία κόλλα η οποία αποτελείται από 2 στοιχεία. Ναι, λέει, εγκρίνει. Το έχουμε πει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να βάλουμε. Όπα. Δώστε μου ένα λεπτό γιατί είχα ανοίξει την τρυπούλα. Λοιπόν, θα βάλουμε λοιπόν επάνω στα σπιτάκια και θα ψεκάσω. Και έρχομαι λοιπόν και ακουμπάω τον δεύτερό μου φάρο. Ωραία. Τόσο απλά, βλέπετε ότι ήδη μου κόλλησε. Προχωράω. Πάμε να βάλουμε τα υπόλοιπα σπιτάκια μου. Ωραία. Νομίζω. Τι είναι ρε μου, γιατί από εκεί πέρα δεν γίνεται να κάνω τη δουλειά μου και μου αποσπάτε την προσοχή. Δεν μιλάμε. Α, δεν θα με ενοχλείτε. Θα τελειώσω και μετά. Λοιπόν. Γι' αυτό σας είπα ότι θέλω να περάσετε και από την πίσω μεριά γιατί είναι ωραίο να φαίνεται περιποιημένο, έτσι να έχει αυτή την παλαίωση. Έρχομαι και τα βάζω σχετικά κανόνιστα για να μου φαίνεται ότι υπάρχει βάθος και βάζω και το τελευταίο μου. Ωραία. Λοιπόν, έχω σχηματίσει λοιπόν η δεύτερη μου πολιτεία. Είναι η συγκεκριμένη, είναι η κόλλα η Fix Me της Gadens. Δεν θα μπορούσα να δουλέψω με κάτι άλλο το συγκεκριμένο είναι έργο, κόλλα έτσι. στιγμής που αποτελείται από 2 συστατικά. Είναι το μπουκαλάκι το μικρό που είναι σε υγρή μορφή και το σπρέι. Το οποίο το σπρέι ενεργοποιεί το υλικό που υπάρχει στο μπουκαλάκι, δεν δουλεύονται ξεχωριστά. Στο ένα βάζετε 1-2 σταγονίτσες, στο άλλο ψεκάζετε εκεί που θέλετε να κολλήσετε και κολλάει αυτομάτως. Οποιοδήποτε υλικό, σε οποιαδήποτε επιφάνεια. Θα μπω να τα κάνω και με Fix Me, γιατί τώρα ήθελα να τα κάνω λίγο πιο γρήγορα, εννοείται ότι θα κολληθούν με Fix Me. Λοιπόν, έχω κολλήσει λοιπόν την πολιτεία, βλέπετε πόσο σταθερή είναι, έτσι. Εδώ μόνο αυτό δεν είναι. Σαφώς είναι, γιατί κάθεται πάνω σε πετρούλα. Λογικό. Λοιπόν, και θα μπούμε λοιπόν τώρα να κάνουμε το εξής, κορίτσια. Δώστε μου ένα λεπτό να βάλω και αυτό. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα λοιπόν θα μπω να κάνω το εξής. Ανάμεσα όπου έχω κενά θα έρθω, μπορώ να το κάνω με τη θερμόκολλα, δεν είναι κάτι. Και θα έρθω λοιπόν να βάλω και εδώ βρύα. Δεν το μπουκώνω, σε μερικά σημεία μόνο ανάμεσα, γιατί το θέμα είναι να δείχνει και από την πίσω μεριά μας ωραία και από την μπροστινή μας μεριά.
γεμίζω για να βλέπετε κι εσείς και να βάλω κι εγώ λίγο μπροστά. Ωραία. Και θα έρθω να τοποθετήσω και μερικές πετρούλες. Είναι πολύ όμορφο και το πάνω μέρος. Εννοείται ότι δουλεύετε και ανάμεσα στα σπιτάκια. Ωραία. Και μία εδώ και νομίζω ότι είναι καλυμμένη. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε επάνω, να μαζέψω λίγο εδώ. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε καταρχάς, έχουμε φτάσει σε αυτό το βήμα, βλέπουμε λοιπόν επάνω την πολιτεία μας, να δούμε λίγο πώς είναι ανάμεσα τα βρύα και οι πέτρες, φαίνεται εύμου μέσα, ωραία, λοιπόν, και σε συνδυασμό με το κάτω μας μέρος, οκ, κορίτσια, λοιπόν, σε αυτό λοιπόν εδώ τώρα το σημείο, μαζεύω και όλα στα πολλά, θα έρθω από τη μεριά που έχω την τρυπούλα, κρατάω. Ναι, είναι πολύ πιο δυνατή. Είναι, η τάκη είναι σαν την ατλακόλ, λίγο πιο ενισχυμένη, αλλά αυτή είναι κόλλα στιγμής και κρατάει τα πάντα, δηλαδή και από θέμα βάρους. Μήπως το καταφέρω κατά αυτόν τον τρόπο. Έχουμε κανένα κομμάτι λίγο πιο σκληρό χαρτί. Από εδώ λίγο μου κόβεις λίγο από το χαρτί που βάζουμε σαν τραπεζομάντιλο, ένα κομματάκι. Α, κάτσε Μαριάθη, έχω το κομμάτι που αφαίρεσα. Την έχουμε κάτω αριστερά είναι η τρυπούλα, είπαμε. Ορίστε. Κάτω αριστερά πρέπει να είναι η τρυπούλα. Όταν ξεκινάμε, γενικά όταν είναι τελειωμένο το έργο μας πρέπει να είναι κάτω δεξιά. Κάτω δεξιά είναι η τρυπούλα. Λοιπόν, έρχομαι λίγο και σχηματίζω ένα χωνάκι. Έτσι, τώρα πολύ πρόχειρο. Βοηθάτε λίγο ρε κοριτσιά. Τι θέλεις? Μην κάνω καμιά σημεία, φοβάμαι με τα καλώδια. Λοιπόν, κόβω λίγο κάτω. Λοιπόν, και θα έρθω, θα ήθελα λίγο τη βοήθειά σας, αν μπορούσατε. Α, για να βάλεις μέσα. Θέλω να βάλω λίγο μέσα, αλλά δεν μπορώ να κρατάω μετά όλα. Από εδώ, αν μπορεί, έλα. Ωραία. Κάτσε, αν το καταφέρω να δει εδώ, ίσως να μην σε χειώσω. Okay. Λοιπόν, για να δούμε. Έρχομαι και βάζω λίγο άμμο. Μπαίνει μέσα, Μαριάνθη μου. Δεν μπαίνει. Ναι. Ωραία. Έχει μπει αρκετή λίγο. Φαίνεται. Εσύ τι κάνεις? Δεν έχω εικόνα εγώ γι' αυτό. Λοιπόν, βάζω λοιπόν Ναι, λίγο μπαίνει. πίνα. Ωραία. Θα βάλω λίγο και από τα... Άνοιξε μου λίγο και... Α, αυτό είναι, ωραία. Λίγο τα πετραδάκια εδώ. Περνάμε μέσα, έτσι. Ναι. Ακούς και το βυθό. Ωραία. Δεν μπήκα. Ναι, ναι, και δεν έχουν μπει όλα, εσύ. Αυτά είναι πιο χοντρούλια, ρε. Θέλω το χρόνο τους να περάσουνε. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία, μπήκαν. Λοιπόν, έρχομαι λοιπόν και γεμίζω κάτω
νομίζω φαίνεται, δεν ξέρω, θέλω να μου λέτε τώρα τι φαίνεται από την κάμερα, έτσι, γιατί αντανακλάω όσο να είναι, ναι, και το τέτοιο. Ξέρεις κάτι, πάρε μου αυτό, άσε να μας έτσι αυτά. Γιατί αντανακλά το αλουμινόχαρτο, δεν ξέρω, λίγο τώρα εδώ, πιο εδώ μήπως φαίνεται καλύτερα. Λίγο πιο πάνω να το έχεις. Εδώ. Όταν το ακουμπάς κάτω φαίνεται πολύ καλύτερα. Αλήθεια. Ναι. Εμένα με ενδιαφέρει να φαίνεται το μέσα, γι' αυτό. Φαίνεται. Λοιπόν, ωραία. Θα περάσω και μερικά, ό,τι μου αφήνει περιθώριο, τετραδάκια. Θέλω δηλαδή να δημιουργήσω μία μικρή παραλία. Ωραία. Όλα αυτά να ξέρετε ότι υπάρχουν μέσα στο πακετάκι σας. Δώστε μου ένα λεπτό να έχω κι εγώ εικόνα. Ωραία. Λοιπόν, οπότε έρχομαι λοιπόν και δημιουργώ ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα μέσα. Μου αρέσει πάρα πολύ σαν παραλία και θα περάσω και μερικά κομματάκια βρία. Η Εύη από το πλάι κάνει πλακίτσα. Εντάξει, εγώ... Λοιπόν, περνάω και λίγα έτσι μερικές μπουκίτσες που λέω εγώ, κομματάκια. Ωραία. Λοιπόν, αν χρειαστώ θα συμπληρώσω μετά. Πάμε λίγο να δούμε. Ωραία. Έχω, δεν ξέρω αν φαίνεται η λεπτομέρεια, όμως κάτω στον πάτο του γυαλότουβλου, εάν δείτε, μου βγάζει σαν να είναι μέρος της παραλίας μου. Φαίνεται, Βάκη μου. Μαριάνθη μου, πες εσύ, γιατί η Εύη όλο πλάκα κάνει. Ναι, ναι, δεν βλέπω τίποτα. Εντάξει, με βοηθάτε όμως, μπράβο σας. Τι να πω. Τα παπούτσια, αυτά τα διάφανα, τα λαστιχωτά να πάρετε όμως. Μην πείτε ξυπόλυτες. Ωραία, και την πατήσουν αχινό. Μόνο αχινό δεν έχεις βάλει μέσα, τώρα που το λες. Λοιπόν, τώρα που το λες. Λοιπόν, πάμε λίγο τώρα να κάνουμε το εξής. Θα πάρω τα φωτάκια μου. Τα αφήνω λίγο στην άκρη. Τα οποία και αυτά είναι μέσα στο πακέτο, να το διευκρινίσουμε και αυτό Εύη. Έτσι. Λοιπόν, μαζεύω εδώ ότι δεν χρειάζομαι. Ανοίγω τα φωτάκια. Αστερίες βάλαμε. Έχω βάλει. Τι λέτε τώρα, χωρίς αστερίες δεν υπήρχε περίπτωση να γινόταν μάθημα. Λοιπόν, ανοίγω. Και πιο κοντά και πιο μακριά το ίδιο κάνει. Όχι. Λοιπόν, μαζεύω λοιπόν, αρχίζω και διπλώνω κατά αυτόν τον τρόπο τα φωτάκια μου. Έτσι. Επειδή είναι σειρματάκι και οι ψηρούλες είναι επάνω, έρχομαι λοιπόν και το μαζεύω κατά αυτόν τον τρόπο. Καλησπέρα. Λοιπόν. Και κάνω, τι θες. Αχινούς δεν έχουμε. Το είπαμε, αχινούς δεν διαθέτουμε. Θα πάρω λοιπόν και θα έρθω από το πλάι όπως τα έχω μαζέψει, γιατί δεν θέλω να είναι κάτω. Έρχομαι και τα βάζω μέσα στο γυαλό του μπλόμ. Δεν θέλω να λέω ψέματα, αχινούς δεν έχει. Μας το τρυπάνε και εμάς μας το φέρνουν, δηλαδή το ζητάμε και μας το τρυπάνε από επαρχία τα φέρνουμε.
Νομίζω, πώς είπες ότι γίνεται? Έχει μια διαδικασία και μου ρίχνει από ό,τι μου έχει πει ειδικό λάδι την ώρα που τρυπάει το Θέλει το πολύ τρυπάνι. μεγάλη προσοχή πάντως, γιατί είναι αρκετά... Ποιος το κατέχει δηλαδή και μπορεί και το ξέρει, ή αν κάποιος σύζυγος σε γνωρίζει, με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, απλά. Αλλά και εμάς μας τα τρυπάνε, δηλαδή εμάς μας έρχονται έτοιμα. Θα πάρω λοιπόν ένα καλαμάκι, δώστε μου ένα λεπτό γιατί πρέπει να βλέπω λίγο τι κάνω. Έρχομαι λοιπόν, τα σπρώχνω να μπουν ανάμεσα... Τι χάρη, αφού δεν σας βοήθησα καθόλου. Τα σπρώχνω να μπουν ανάμεσα στις πετρούλες μου. Θα ξατελειώσω μαμά εδώ με το βυθό του μπικίνι. Ωραία. Λοιπόν, και αφού τα έχω τελειώσει κάτω τα φωτάκια, αυτό που πρέπει να προσέξετε είναι ότι έχω απ' έξω το μέρος, πάω εδώ να με βλέπετε, το μέρος που πρέπει, το κομμάτι που πρέπει να ανοίγουν και να μπορώ να αλλάξω τις μπαταρίες μου. Έτσι, να μην το κολλήσετε ανάποδα. Παίρνει 2 μπαταρίες. Ναι, είναι ειδικό. Γιατί μετά θέλει και να στεγνώσει πολύ καλά προκειμένου να μπορεί να... Λοιπόν, και θα ήθελα να κολλήσω ακριβώς σε αυτό το σημείο κάτω. Θα βάλω λίγο κόλλα και θα κολλήσω τα φωτάκια μου. Σπρώχνω λοιπόν. Ένα ok, τώρα που τελείωσα. Ωραία. Έρχομαι λοιπόν, τα τοποθετώ και θα έρθω να κολλήσω και τον κόμπο μου. Πάμε λοιπόν να το δούμε τελειωμένο. Εδώ έχουμε ολοκληρώσει νομίζω. Δεν έχω μπροστά μου άλλα πράγματα, έτσι. Νομίζω φαινόμαστε τώρα. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Ερχόμαστε λοιπόν να δούμε μέσα πώς φαίνεται η παραλία μας, όλο το κομμάτι το μπροστινό που έχουμε δημιουργήσει, το επάνω μέρος από το χωριό, το παραθαλάσσιο που έχουμε φτιάξει, τα βρύα, οι πέτρες όπως έχουν μπει, τα πλαϊνά μας που έχουμε μπει απλώς με μηνύματα καλοκαιρινά μέσα σε ένα πολύ όμορφο ντεγκραντάρισμα καλοκαιρινό που μου ταιριάζει με το υπόλοιπο κομμάτι και έρχομαι λοιπόν και ολοκληρώνω το έργο μου. Μια πάρα πολύ ωραία δημιουργία, νομίζω ότι εδώ φαίνεται πόσο όμορφα έρχεται και μου φωτίζει. Έτσι, θα μπορούσαμε, δεν ξέρω αν φαίνεται να σβήναμε και το φως λίγο να φαινότανε. Μια πολύ όμορφη δημιουργία που μπορείτε να την βάλετε μέσα στο σπίτι σας, εδώ, μέσα στο σπίτι σας, στο TikTok νομίζω φαίνεται πιο καθαρά. Ναι, όντως. Και έξω στο μπαλκόνι σας, έτσι, σε ένα παιδικό δωμάτιο, πάνω σε ένα περβάζι, έξω στο μπαλκόνι. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ όμορφο, πολύ ιδιαίτερο και πάρα πολύ καλοκαιρινό. Έτσι, κορίτσια. Λοιπόν, συγγνώμη που ακούγεται, έτσι είναι άμμος που όπως έχω ρίξει. Λοιπόν, εδώ λοιπόν ολοκληρώνεται το έργο μας. Μπορείς να σηκώσεις λίγο τις κάμερες, πάνε καλά. Τα σπιτάκια εννοείται τα στέλνουμε με το έμφυα, δηλαδή όλα πληρωμένα κανονικά. Έχουν γίνει φορολογικές δηλώσεις όλα. Όλα τα έχουμε δηλωμένα. Είναι δηλωμένα, δεν θα έχετε δηλαδή κάποια έκπληξη στο τέλος του χρόνου. Λοιπόν, και εδώ λοιπόν έχουμε ολοκληρώσει το έργο, μέχρι και τώρα ρε παιδί μου δεν μου έχει βγει ούτε ένα μήνυμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, μόνο από το TikTok βλέπω τα μηνύματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, χαίρομαι που σας αρέσει, χαίρομαι που αρέσει, πιστεύω ότι και στις φίλες μου εδώ τις πιο παλιές. Ένα πολύ όμορφο και πολύ ιδιαίτερο νομίζω εργάκι, πολύ ωραίο, πολύ καλοκαιρινό.
Ρούλα, δεν το έχασες, μπορείς να το βρεις στο YouTube, θα το ανεβάσουμε και το... Ναι, θα το βάλουμε και στο YouTube, εννοείται. Σε λίγο καταρχάς υπάρχει στο Facebook, αλλά και να το σβήσει υπάρχει στο YouTube, θα το βρείτε, υπάρχει όλο το αρχείο. Λοιπόν, επαναλαμβάνω λοιπόν ότι μέσα στην προσφορά μας είναι το γυαλότουβλο, οι δυο οι φωτοτυπίες που δούλεψα, όλα τα σπιτάκια της ταμπέρια με τις ταμπελίτσες και τα στοιχεία όλα τα που έχουμε βάλει, σαφώς το σκηνή που χρησιμοποίησα, το σετ τα φωτάκια των 20 τεμαχίων, από τις ψηρούλες, και ένα πακέτο που θα είναι μέσα βρύα, άμμος, κοχυλάκι, πώς το λένε, πετρούλες, αστερίες, όλα αυτά μαζί είναι όλο το πακέτο και έχουμε βγάλει μια τιμούλα που για να μπορέσετε να το δουλέψετε στα 18 ευρώ όλο το πακέτο. Νομίζω ότι δεν θα χρειάζεστε και τίποτα άλλο, το μόνο που έχει μείνει είναι από τα χρώματά σας να παίξετε επάνω στα σπιτάκια σας. Και μπαταρίες. Έχει μπαταρίες βέβαια. Λοιπόν, η προσφορά είναι μέχρι την Πέμπτη το βράδυ και από εκεί και πέρα μέχρι το Σάββατο μπορείτε να τα παραλάβετε. Μέχρι και την Πέμπτη είναι η προσφορά μας. Πάρτε με τηλεφωνάκι κυρία Ρούλα ή στο e-shop κατευθείαν. Λοιπόν, εννοείται ότι από αύριο το πρωί μπορείτε να μας πάρετε και σαφώς μέσα στο Facebook, μέσα στο e-shop μπορείτε να μπείτε να κάνετε την παραγγελία σας. Νομίζω ότι δεν έχω κάτι άλλο να διευκρινίσω, να δείξουμε, έχουμε λίγο το πριβέ μας, το οποίο θα το ανεβάσω για να το δείτε. Είναι μια δημιουργία με πυλό, το οποίο είναι πριβέ το μάθημα, δηλώνετε τη συμμετοχή σας και γίνεται διαδικτυακά βήμα-βήμα να το δημιουργήσουμε. Ένας υπέροχος φάκελος με μία καρποστάλ, σαν καλωσόρισμα για το καλοκαίρι μας, με πολύ όμορφες λεπτομέρειες, έτσι. Ένα πολύ ωραίο διακοσμητικό, ειδικά για την είσοδο του σπιτιού σας ή για να το προσφέρετε. Οκ, κοριτσιά μου. Ναι, ναι. Λοιπόν, αυτό είναι για την Παρασκευή, θα σας ενημερώσω. Και εννοείται ότι το ραντεβού μας ανανεώνεται για την επόμενη Τρίτη, την ίδια ώρα στις 5.30 ευελπιστούμε 6 παρά, με μια καινούργια δημιουργία. Δεν έχω κάτι να σας πω, περιμένω πάρα πολλά που έχουμε δώσει να μας ετοιμάσουν, να μας κόψουν, έχουμε σχεδιάσει μαζί τους. Έρχονται όμως πάρα πολύ ωραία νομίζω και εντυπωσιακά live. Λοιπόν, ραντεβού λοιπόν την άλλη Τρίτη, πολλά φιλιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ρούλα μου, μπαίνεις, μας παίρνεις τηλέφωνο και μας λες και για το πριβέ και για το live. Πολλά φιλιά κορίτσια, έχετε την αγάπη μας.